έλατα να σπούσουν
Είστε συντονισμένοι στο 2510 Radio. Άλλη μία εκπομπή μόλις ξεκίνησε. Δυστυχώς σήμερα είχαμε κανονίσει να την κάνω μαζί με τον Κωστή Κουτσούκο. Ωστόσο ο έτερος, το alter ego μου στην εκπομπή, δεν θα μπορέσει να έρθει. Θα προσπαθήσω να τον αντικαταστήσω, αλλά είναι εξαιρετικά δύσκολο. Έχουμε ένα αφιέρωμα στην 28 Οκτωβρίου στο ΕΑΜ. Τα όσα μας απασχολούν σαν αριστερούς, τα όσα δεν λέγονται από τα κυρίαρχα μέσα, στην κυρίαρχη αφήγηση γύρω από την εθνική αντίσταση, όλο αυτό το πράγμα το οποίο έγινε και αποτελεί παρακαταθήκη για την αριστερά και είναι μία από τις ενδοξότερες σελίδες της σύγχρονης Ελλάδας. Μαζί μου έχω καλεσμένο τον Γιώργο Αλεξάτο, έναν πολυγραφότατο σύντροφο, μελετητή, κομμουνιστή, αγωνιστή. Πολλά μπορώ να πω για σένα, Γιώργο. Στο πολυγραφότατο θέλω να κάνω μια μικρή αναφορά. Έχεις εκδώσει τώρα κοντά ένα καινούριο βιβλίο, «Η Ελλαδέμπορη άκρα δεξιά και ο φασισμός στην Ελλάδα τον 20ο αιώνα», το οποίο πιάνει τα ζητήματα τα οποία θα πούμε και στην εκπομπή. Καλώς όρισες στο στούντιο. Καλησπέρα Ρωμανέ, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Σήμερα αισθάνομαι ιδιαίτερη τιμή που σε έχω μαζί μου. Έχω παρακολουθήσει αρκετές από τις εισηγήσεις σου και τις ιστορικές σου αναφορές. Ένα πρώτο σχόλιο για την 28 Οκτωβρίου, πριν πάμε σε μια πρώτη μουσική επιλογή. Κοίταξε, τίθεται ένα ζήτημα με την 28 Οκτωβρίου και συγκεκριμένα με το χαρακτήρα της, που συνδέεται και με την αμφισβήτηση του κατά πόσο μπορεί να γιορτάζεται ως εθνική γιορτή αναφορικά με την περίοδο εκείνη την κρίσιμη περίοδο της κατοχής, της αντίστασης. Θεωρώ ότι η αμφισβήτηση αυτή είναι εκ του πονηρού και δυστυχώς... Προφανώς αναφέρεσαι σε ένα διάλογο που είχε ανοίξει αυτή την περίοδο ανάμεσα στο αν πρέπει να γιορτάζουμε την 28η, δηλαδή την είσοδό μας στον πόλεμο, ή τη 12η Οκτωβρίου που είναι η απελευθέρωση της Αθήνας. Νομίζω ότι είναι δύο ημερομηνίες όμως που ούτως ή άλλως έχουν ένα ξεχωριστό διαφορετικό συμβολικό χαρακτήρα. Απλά μάλλον γίνεται μια προσπάθεια η μία να επικαλύψει την άλλη, αποπολιτικοποιώντας ενδεχομένως αρκετά, έτσι. Ναι, το ζήτημα είναι ποια θα είναι η εθνική γιορτή. Δεν μπορεί μέσα τον Οκτώβριο να γιορτάζεις, να έχεις δύο εθνικές γιορτές, 2 φορές κλειστά τα σχολεία, 2 φορές παρελάσεις. Δεν γίνονται αυτά. Κατά συνέπεια πρέπει να επιλεγεί αυτή που προτείνουν τη 12η, και δεν είναι τωρινή κουβέντα, γίνεται εδώ και καμιά δεκαριά χρόνια. Ουσιαστικά θέλουν να ακυρώσουν τη σημασία της 28ης Οκτωβρίου με σαθρά επιχειρήματα. Το πιο σαθρό επιχείρημα είναι ότι είναι δυνατόν όλη η Ευρώπη να γιορτάζει το τέλος του πολέμου και εμείς να γιορτάζουμε την αρχή του. Εκεί τους απαντάμε όσοι υπερασπιζόμαστε το χαρακτήρα, τη φυσιογνωμία της 28ης Οκτωβρίου, ότι ξεχνάνε ή θέλουν να ξεχνάνε το ότι την 28η Οκτωβρίου δεν τη γιορτάζουμε ως αρχή ενός πολέμου, αλλά ως ένα αντιφασιστικό όχι που είχε ενός λαού, που είχε ως συνέπεια την πρώτη ήττα του άξονα παγκοσμίως εκείνα τα χρόνια. Ένα πρώτο μεγάλο χαστούκι. Σαφή ήττα. Ήτανε η εκδίωξη του στρατού μιας ολόκληρης αυτοκρατορίας της Ιταλικής, έτσι από το ελληνικό έδαφος, και η καταδίωξή του. Αυτό σηματοδότησε στη συνείδηση των λαών όλου του κόσμου τότε, αν πάρουμε υπόψη μας ότι το μεγαλύτερο μέρος της Ευρώπης τότε ήταν κατεχόμενο από τους Ναζί, έτσι, ότι ναι, υπάρχει δυνατότητα να συντριβεί τελικά ο φασιστικός άξονας. Ήτανε μια γροθιά σε ένα τότε τίνα, έτσι. Ακριβώς. Ήταν δεδομένο ότι ο άξονας δεν μπορεί παρά να νικήσει αυτόν το κυρίαρχο κλίμα. Μέχρι που θα φτάσει τώρα, και αν θα φτάσει αύριο, ξέρω εγώ, να επεκταθεί παγκοσμίως, αν περιοριστεί στην Ευρώπη κλπ. Αυτό είναι άλλη ιστορία. Και στην Άπο Ανατολή που είχαν κατακτήσει οι Άπωνες. Και για πρώτη φορά, μία σημαντική από τις σημαντικές δυνάμεις του άξονα, η Ιταλία, ητάται. Και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Επίσης, δεν είναι καθόλου τυχαίο, και εκεί θα αναφερθούμε, και μια και η αναφορά είναι και στην εθνική αντίσταση στο ΕΑΜ, σε όλα αυτά που ακολούθησαν. Δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι ο εορτασμός της 28ης Οκτωβρίου, ας λένε οι ανιστόρητοι ό,τι θέλουν, έτσι, δεν πληρώνεις φόρο του αν δεν ξέρεις ιστορία είναι κατανοητό και σεβαστό. Αν ξέρεις όμως και την... Ναι, αν πλήρωνες φόρο ίσως να μην το έκανες. Αλλά, ναι, λοιπόν, αλλά έχουμε το εξαιρετικά σημαντικό που αποκρύπτεται ότι ο πρώτος γιορτασμός της 28ης Οκτωβρίου έγινε από την ΟΚΝΕ, την Ομοσπονδία Κομμουνιστικών Νεολαίων.
Μόλις είχε ιδρυθεί το ΕΑΜ, 27 Σεπτεμβρίου του 1941, 28 Οκτώβρη δεν είχε το ΕΑΜ ακόμα συγκροτήσει νεολαία. Η μόνη κάπως συγκροτημένη νεολαία στον χώρο του ΕΑΜ ήταν η κομμουνιστική και αυτή κάλεσε τη νεολαία της Αθήνας σε διαδήλωση. Και υπήρξαν άγριες συγκρούσεις με τους έφυπους καραμπινιέρους κλπ. Εκείνη τη μέρα. Και κάθε χρονιά το ΕΑΜ σε όλη την Ελλάδα έβρισκε τρόπους να γιορτάζει την 28η Οκτωβρίου με τα χαρακτηριστικά που περιέγραψα πριν. Άρα επομένως αυτή η γιορτή είχε αποκτήσει κάποια χαρακτηριστικά τα οποία τώρα γίνεται μια προσπάθεια να εξαλειφθούν από την ιστορική μνήμη. Είχαμε μετά τον πόλεμο και μετά την ήττα του κινήματος, αλλά και στα χρόνια του εμφυλίου, είχαμε μια προσπάθεια από τη μεριά τους, από των κυρίαρχων κύκλων, στο να προσδώσουν το δικό τους χαρακτήρα στην 28η Οκτωβρίου. Να ξαναγράψουν την ιστορία, όπως γίνεται συνήθως. Υπερτόνιζαν το στοιχείο του ότι το όχι το είπε ο Μεταξάς, ο Μεταξάς και ο Βασιλιάς κλπ. Και έμεναν εκεί. Και βέβαια με αρκετό εθνικισμό. Το ζήτημα είναι όμως ότι σε όλα αυτά τα χρόνια η αριστερά, το λαϊκό κίνημα, ουδέποτε εκχώρησε την 28η Οκτωβρίου και το σύνθημα που ήταν χαρακτηριστικό πολλών δεκαετιών, το όχι το είπε ο λαός. Απαντώντας το ότι το είπε ο Μεταξάς. Στο ανιστόρητο το είπε ο Μεταξάς. Ακριβώς. Κατά συνέπεια, η μάχη για την 28η Οκτωβρίου δεν είναι καινούργια. Δόθηκε στην κατοχή, δόθηκε ενάντια στο μετεμφυλιακό κράτος που προσέδιδε αυτά τα εθνικιστικά χαρακτηριστικά και ουσιαστικά το ξέπλυμα της δικτατορίας Μεταξά. Έτσι, και συνεχίζει να δίνεται και τώρα απέναντι στην προσπάθεια, έτσι, να ακυρωθεί η 28η Οκτωβρίου. Και τελικά να ακυρωθεί ο αντιφασιστικός της χαρακτήρας. Ο αντιφασιστικός και να μείνει ένας απλά πόλεμος ανάμεσα σε δύο χώρες. Ένας εθνικός πόλεμος ο οποίος έγινε στα πλαίσια ενός πολέμου ακαθόριστων χαρακτηριστικών. Ακριβώς. Είναι χαρακτηριστική κιόλας, νομίζω, έτσι προσπαθώ κάπως να συμπληρώσω, και σημείο των καιρών είναι νομίζω και η ανακοίνωση της Υπουργού Παιδείας της κυρίας Νίκης Κεραμέως, η οποία έβγαλε μια ανακοίνωση στην οποία δεν υπήρχε ούτε μία λέξη που να υπενήσεται ή κάπως να μας δίνει το στοιχείο του ότι στην Ευρώπη κυριαρχούσε ο φασισμός, ο ναζισμός και υπήρξε μια χώρα η οποία ξεκίνησε την αντίσταση, έδωσε πολύ συγκεκριμένα χαρακτηριστικά σε αυτή την αντίσταση, εγκόλπωσε μέσα στη μάχη αυτή και τις ταξικές διαμάχες που υπήρχαν μέσα στη χώρα αυτή. Ήταν μια ανακοίνωση η οποία κινείται ακριβώς στο κλίμα το οποίο περιγράφεις τώρα. Κοίταξε, η επίθεση ενάντια σε όποια αναφορά ιστορική συγκεκριμένη στο φασισμό από κέντρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης γίνεται συστηματικά εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Χαρακτηριστικό είναι ότι μετέτρεψαν την 9η Μαΐου, η οποία είναι η μέρα της αντιφασιστικής νίκης, που υποχρεώθηκε η ναζιστική Γερμανία μετά την είσοδο του κόκκινου στρατού στο Βερολίνο να συνθηκολογήσει. Από μέρα αντιφασιστικής νίκης την έχουν μετατρέψει σε μέρα πανευρωπαϊκή, γιορτή για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μιλάμε για εσχρή παραποίηση, έτσι. Αντιστοίχως προσπαθούν να κάνουν εδώ στην Ελλάδα σε περιορισμένο χώρο για την 28η Οκτωβρίου. Η Κεραμέως, εκτός του ότι δεν ήθελε φυσικά να κάνει καμιά αναφορά στο φασισμό, οι δυνάμεις του κακού και της βίας. Γενικά και αόριστα. Εκεί χωράνε οι πάντες, έτσι, οι δυνάμεις του κακού και της βίας. Μπορεί η βία είναι κάτι το οποίο ορίζεται. Προφανώς. Το ζήτημα, αυτό που μας αφορά εμάς, είναι ότι αυτή η κυρία είναι υπουργός παιδείας της χώρας και κανονικά σήμερα, μετά τη δήλωσή της, ήδη από χθες, από προχθές, δεν έπρεπε να είναι υπουργός παιδείας. Γιατί είναι από αυτούς οι οποίοι μιλάνε για τους άριστους, αλλά είναι τενεκέδες ξεγάνωτοι. Αυτή η κυρία λοιπόν αποκάλυψε μέσα σε 2 παραγράφους του πόσο ανιστόρητη είναι. Δεν είναι μόνο που αυτό είναι δικαίωμά της. Η γυναίκα δεν θέλει να αναφερθεί, να καταγγείλει ανοιχτά το φασισμό, δικαίωμά της είναι. Η Νέα Δημοκρατία ούτως ή άλλως εκτείνεται σε ένα ευρύ φάσμα. Το οποίο περιλαμβάνει και την άκρα δεξιά. Έχει τον Πλεύρη, έχει τον Άδωνη, έχει τον Βορίδη, έχει τον άλλον, τον Μπογδάνο, πώς λέγεται, ένας γελίος, το παίζει και ποιητής. Υπάρχουν πολλοί, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, ναι. Κατά συνέπεια, δικαίωμά της να εκφράζει την προσωπική της άποψη γι' αυτό. Δεν ξέρει και η ιστορία. Με μίλησε για κατακτητή, ενώ ο Ιταλός ήταν εισβολέας τότε. Είπε ότι ο πόλεμος αυτός έγινε τις παραμονές του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος. Ναι, το διάβασα αυτό το λάθος, όντως. Είχε αρχίσει 1 χρόνο πριν. Για αυτούς τους λόγους αυτή δεν θα έπρεπε να είναι υπουργός παιδείας, αλλά σε μια χώρα η οποία σαπίζει, σε μια χώρα της παρακμής, σε μια χώρα επίσης που ακούγονται και αυτά τα άθλια περί 12ης Οκτωβρίου και όχι 28ης και μάλιστα και από αριστερούς, μπορεί και η Κεραμέως να είναι υπουργός παιδείας. Μάλιστα. Θα απαντήσω και θα συμπληρώσω με Γκράμψη, ο
Ο Γκράμψι λέει σε ένα από τα τετράδια του: «Αποδοκιμάζει κανείς το παρελθόν για να μην υπολογίζει το καθήκον του παρόντος». Γίνεται η εισβολή, ξεκινάει ο πόλεμος. Με τους Ιταλούς καλά τα κατάφερνε ο ελληνικός στρατός. Μπόρεσε μάλιστα και έδωσε την απάντηση η οποία αποστόμωσε την κυρίαρχη αφήγηση ότι δεν ητάται ο άξονας. Έδωσε την αποστομωτική απάντηση, ωστόσο κάποια στιγμή φτάσαμε στην γερμανική εισβολή 6 Απριλίου του 1941, οπότε πλέον το μέτωπο καταραίει, να φτάνοντας την 9η Απριλίου όπου οι Γερμανοί πλέον μπαίνουν στη Θεσσαλονίκη και μετά από λίγες μέρες καταφέρνουν να φτάνουν και στην Αθήνα. Ένα στοιχείο το οποίο θα πω και μετά θέλω έτσι λίγο το σχόλιο σου ως προς το πόσο ο ελληνικός λαός αντιμετώπισε την παρουσία και των Γερμανών αλλά και των ιτημένων Ιταλών. Η Εθνική Οργάνωση Νεολαίας τότε, όταν μαθαίνεται ότι κατέρευσε το μέτωπο και οι στρατιώτες έχουν φτάσει στην Αθήνα φεύγοντας από το μέτωπο και περιμένουν πλέον να φτάσουν και οι Γερμανοί, εξαφανίζει συνθήματα τα οποία καλούν σε αντίσταση. Να θυμίσουμε ποια είναι η Εθνική Οργάνωση Νεολαίας και από εδώ και πέρα να λαμβάνεις εσύ, Γιώργο. Κοίταξε, εντάξει, αυτά ήταν περιθωριακά εντελώς φαινόμενα. Ήθελα να το πω γιατί θεωρώ ότι έχει και ένα συμβολισμό το ποιος, πού, πότε. Ναι, όχι, συνέβησαν και τέτοια, αλλά τι γίνεται. Η Εθνική Οργάνωση Νεολαίας ήταν η οργάνωση του καθεστώτος Μεταξά, η οποία είχε φτιαχτεί αμέσως μετά την επιβολή της δικτατορίας το φθινόπωρο του 1936, αλλά μέχρι το 1938 ήταν εντελώς άμαζη, που έδειχνε αυτό τη διάθεση, τις διαθέσεις της νεολαίας απέναντι στο καθεστώς και φυσικά της ελληνικής κοινωνίας, ότι οι γονείς δεν έσπροχναν τα παιδιά τους να πάνε σε μια οργάνωση η οποία ήταν καθεστωτική και είχε φασιστικά χαρακτηριστικά. Η ΕΠΟΝ έγινε μαζική το 1938 όταν έγινε υποχρεωτική ένταξη για φοιτητές και μαθητές και μπήκαν κατά εκατοντάδες χιλιάδες και κατά συνέπεια η ίδια η ΕΠΟΝ δεν αντιπροσώπευε. Μπορεί να είχε φασιστικές δομές και λειτουργία κλπ. Σε καμιά περίπτωση όμως τα μέλη της δεν είχαν φασιστικά, αφού ήταν υποχρεωτικά ενταγμένα εκεί στην φασιστική αντίληψη. Κάποιοι πυρήνες φασιστών φυσικά υπήρχαν. Το ζήτημα είναι πιο ότι κατά τη γνώμη και έτσι όπως προκύπτει από τα ιστορικά γεγονότα, ο ελληνικός λαός, ο οποίος δεν τάχθηκε, και αυτό το στοιχείο της ΕΠΟΝ πότε μαζικοποιήθηκε, δεν τάχθηκε υπέρ του καθεστώτος Μεταξά, έδειξε τις φασιστικές του διαθέσεις και με τον πόλεμο του Μουσολίνη. Είναι χαρακτηριστικό το ότι παρά το ότι το καθεστώς του Μεταξά ήταν δικτατορικό και έκανε αναφορές και σαφείς αναφορές και στο γερμανικό εθνικό σοσιαλισμό και στον φασισμό τον Ιταλικό και μάλιστα τους αντέγραφε σε πολλές περιπτώσεις, ότι εκείνες τις μέρες του πολέμου γινόταν σαφέστατη αναφορά σε επιθεωρήσεις, ακόμα και στις λογοκριμένες εφημερίδες που λογόκρινε το καθεστώς, σε ιταλικό φασισμό. Και έβγαινε ξεκάθαρα μια φασιστική αντίληψη. Αυτό, η φασιστική διάθεση του κόσμου. Αυτό βέβαια επιβεβαιώθηκε αργότερα έτσι με το ξέσπασμα του εαμικού κινήματος. Χαρακτηριστικό ότι η αίσθηση που είχε ο ελληνικός λαός με την εισβολή των Γερμανών ήταν η αίσθηση ενός μεγάλου άδικου. Ήταν το γεγονός ότι είμαστε νικητές και βρεθήκαμε ηττημένοι. Είναι ένα από αυτά τα στοιχεία τα οποία το αναφέρουν. Είναι ότι όταν μπαίνανε μέσα στην Αθήνα όλα τα παράθυρα ήταν κλειστά. Ναι, ήταν μια νεκρή πόλη. Υπήρχε όμως κόσμος ο οποίος παρακολουθούσε αποσβολωμένος και φοβισμένος. Όχι στους δρόμους. Δεν είχε βγει. Και τότε τα μέσα γράφανε ότι πανηγυρίζει ο κόσμος, ότι μας υποδέχονται σαν... Για την Αθήνα όχι, δεν γράφανε τέτοια, γιατί δεν υπήρχαν στην Αθήνα, δεν κατέβηκε κόσμος. Κατέβηκε η γερμανική κοινότητα, η απόγονη των Βαβαρών της περίοδου του Όθωνα, στο ψυχικό. Μόνο εκεί υπήρξε. Αυτό το παρουσίασαν τότε τα μέσα ως ότι υποδέχονται τον νικητή. Ναι, ήταν οι Γερμανοί, οι απόγονοι των Βαβαρών του 1840 τόσο. Ο ελληνικός λαός είχε κλείσει στα σπίτια του, είχε υπακούσει σε μια κατεύθυνση που είχε δοθεί αυθόρμητα. Έτσι. Και δεν υπήρξαν, στην Θεσσαλονίκη υπήρξε κάποια υποδοχή, γιατί στη Θεσσαλονίκη προπολεμικά είχε αναπτυχθεί
κάποια μορφή φασιστικού κινήματος. Ήταν η μόνη πόλη στην οποία υπήρξαν ψήγματα, έτσι, φανταστούμε, φασιστικού κινήματος, όμως ήταν αρκετές εκατοντάδες να βρεθούν στους δρόμους και να χειροκροτούν τους Γερμανούς εισβολείς. Η περιβόητη 3Ε, Εθνική Ένωση. Η 3Ε, ναι. Έτσι. Σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα δεν υπήρξε. Χαρακτηριστικό επίσης είναι η χαρακτηριστική που ανατρέπει μύθους, είναι η στάση των κομμουνιστών. Οι οποίοι κομμουνιστές είναι διωκόμενοι, οι κομμουνιστές από το καθεστώς Μεταξά βρίσκονται στην ακροναυπλία, αρκετοί από αυτούς. Στα Ξερονήσια και λοιπά, στις φυλακές. Το καθεστώς τους παραδίδει σαν πακέτο. Ναι, πριν γίνει αυτό, πριν γίνει η παράδοση, οι κομμουνιστές έχουν ταχθεί υπέρ του να πάνε να πολεμήσουν. Υπάρχει γράμμα από την ακροναυπλία που ζητάνε να πάνε στην πρώτη γραμμή και τους αρνούνται. Υπάρχει το ιστορικό γράμμα του Νίκου του Ζαχαριάδη, γραμματέα του ΚΚΕ, που καλεί στη συμμετοχή στον πόλεμο για την απόκριση του εισβολέα. Υπάρχει επίσης μετά την εισβολή των Γερμανών άρθρο του Μιλτιάδη Πορφυρογέννη. Αναφέρομαι σε κάποια παρεμπιπτόντως εδώ και εκεί. Τέτοια στοιχεία υπάρχουν πάρα πολλά για εκείνη την περίοδο. Να δώσουμε μια εικόνα πιο πολύ. Ναι, ακριβώς. Και ο Σαράφης είχε ζητήσει να πάει. Δεν ήταν κομμουνιστής ο Σαράφης ακόμα. Δεν ήταν, ναι. Ακόμη δεν ήταν. Αλλά παρότι ήταν στο κίνημα του 1935, του αρνήθηκαν να πάει. Ναι, και στους Βενιζελικούς. Ναι. Αλλά θέλω να αναφερθώ στο τι κάναν ακριβώς, τι στάση κράτησε η αριστερά στην περίοδο εκείνη, για να μην ξεφύγουμε από το. Τι έκανε ο Πορφυρογέννης, εξόριστος στη Φολέγαδρο, έχει δραπετεύσει με τη γερμανική εισβολή, βρίσκεται στην Κρήτη και δημοσιεύει άρθρο στις 16 Μαΐου 1941. Έχει κατακτηθεί η υπηρετική Ελλάδα από τους Ναζί. Στην Κρήτη δεν έχουν επιτεθεί ακόμα, αλλά αναμένεται η επίθεση στην Κρήτη, και με το οποίο καλεί το λαό της Κρήτης και τους κομμουνιστές της Κρήτης να πρωτοστατήσουν στον αγώνα ενάντια για την απόκριση της γερμανικής εισβολής. Η πρώτη κεντρική επιτροπή του ΚΚΕ, αυτό μιλάμε λίγες μέρες πριν αρχίσει η μάχη της Κρήτης, έτσι. Ναι. Στην τέλη του Μαΐου 1941 συνέρχεται η πρώτη κεντρική επιτροπή του ΚΚΕ, παράνομα φυσικά, από κάποια μέλη που είχαν καταφέρει και απέδρασαν εκείνο τον καιρό που ο Πορφυρογέννης και φύγει, ήταν κι άλλοι. Στις αποφάσεις αυτής της κεντρικής επιτροπής, της συνεδρίασης, είναι σαφές το ότι πρέπει να ενδιαφερθούμε για την ανάπτυξη ενός κινήματος ενάντια στην κατοχή, το οποίο θα πάρει και ένοπλη μορφή, άρα πρέπει να φτιάξουμε στρατιωτικό τμήμα κλπ. Αυτό γίνεται 3 εβδομάδες πριν οι Γερμανοί εισβάλλουν στη Σοβιετική Ένωση. Οπότε πρόκειται για ένα τεράστιο ψεύδος, έτσι, το ότι οι Έλληνες κομμουνιστές αντιστάθηκαν στους Ναζί επειδή επιτέθηκαν στη Σοβιετική Ένωση. Αυτό μπαίνει συνήθως προσπαθώντας να γίνει μια απόλυτη σύνδεση των Ελλήνων κομμουνιστών με τη Σοβιετική Ένωση. Ουσιαστικά ήταν, και αυτό είναι και πολύ μαύρο σαν λάσπη, γιατί προσπαθεί να αναπαράξει δια της πλαγίου αυτό το οποίο κατηγορούσαν μετά τον πόλεμο τους κομμουνιστές, ότι ήταν πράκτορες των Σοβιετικών. Ουσιαστικά στο ίδιο μήκος κύματος κινείται αυτή η ανιστόρητη άποψη. Δεν ήταν μόνο ότι ήταν πράκτορες, ότι δεν θέλαν να αμφισβητήσουν τον πατριωτισμό τους. Αυτό. Δηλαδή ακριβώς επειδή το ΚΚΕ στη συνέχεια, παίρνοντας την πρωτοβουλία της ίδρυσης του ΕΑΜ, διαμορφώνοντας ένα γιγάντιο, πρωτοστατώντας τη συγκρότηση ενός γιγάντιου αντιστασιακού κινήματος στην Ελλάδα, ήταν το κόμμα το οποίο αναγνωρίστηκε από τον ελληνικό λαό ως κατεξοχήν πατριωτικό κόμμα. Αυτό φυσικά δεν βόλευε όλη το μετεμφυλιακό καθεστώς, κατά συνέπεια έπρεπε να ακυρωθεί. Οπότε βρήκαν διάφορα τα οποία δεν στέκουν ιστορικά, δηλαδή ανατρέπονται πάρα πολύ εύκολα. Είναι χαρακτηριστικό κιόλας, και θα βάλουμε και αυτό αφορά και το επόμενο κομμάτι που θα βάλουμε τώρα. Είναι χαρακτηριστική η κατηγορία στον Πελογιάννη, που αυτό έχει. Πάμε πολύ μπροστά τώρα, πάμε πολύ μετά. Αλλά είναι η ίδια ρητορία όμως. Κοίταξε, Ρωμάνε, όλοι ήδη από την περίοδο της κατοχής και πριν την κατοχή κλπ. Ο χαρακτηρισμός ότι οι κομμουνιστές είναι εθνοπροδότες κλπ. Είναι το βασικό αυτό. Αυτό φάνηκε και στην υπόθεση του Πελογιάννη, αλλά όχι μόνο. Σταθερά μέχρι το 1974 ο χαρακτηρισμός απέναντι στους κομμουνιστές είναι ότι δεν είναι πατριώτες. Και βέβαια αυτό στην Ελλάδα δεν έπιανε και δεν υπήρχε περίπτωση να πιάσει, ακριβώς γιατί οι κομμουνιστές είχαν πρωτοστατήσει σε πατριωτικούς αγώνες. Αυτό που είπε ο Μπελογιάννης, μια και το ανέφερες, έτσι αγαπάμε στην Ελλάδα με τη ζωή μας και με το αίμα μας. Ναι. Και το αποδείξαμε όταν χρειάστηκε, πολεμώντας στα βουνά της κλπ.
Αυτό είναι ξεκάθαρη θέση. Και μάλιστα λέει κιόλας ότι οι κομμουνιστές πολέμησαν με τους μόνους που θα μπορούσαν να μοιάζουν μόνο με τους χριστιανούς. Αλλά οι χριστιανοί έχουν την προσδοκία ότι θα ζήσουν, θα δούνε κάποια αυτό στιγμή. Έχει να κάνει με τις εκτελέσεις περισσότερο. Ναι, ότι κάποια στιγμή θα δούνε αυτό για το οποίο πάλευαν, ενώ οι κομμουνιστές παλεύουν για κάτι το οποίο μάλλον δεν θα το δούνε. Ναι, το ζήτημα είναι ποιο. Έχουμε την πρωτοποριακή πατριωτική παρουσία ενός κόμματος το οποίο είναι βαθιά διεθνιστικό. Ένα κόμμα που είναι βαθιά διεθνιστικό, το οποίο δηλαδή ενώ μιλάει και λέει ότι εμείς τι θέλουμε, θέλουμε σοσιαλισμό, θέλουμε αυτό, να ανοίξουν τα σύνορα ανάμεσα στις διάφορες χώρες, να τελειώνουν οι πόλεμοι, να τελειώνουν οι εθνικοί ανταγωνισμοί. Όλα αυτά ήταν μέσα στην. Έτσι. Συνάμα αυτό το κόμμα είναι πατριωτικό. Με ποια έννοια είναι πατριωτικό? Με την έννοια ότι ναι, για να υπάρξει μια ανθρωπότητα στην οποία δεν θα γίνονται πόλεμοι, πρέπει να αναγνωριστούν τα δικαιώματα κάθε έθνους, άρα και του ελληνικού. Δεν μπορεί να μιλάμε για μια κοινωνία η οποία θα βαδίζει, θα είναι σοσιαλιστική, θα βαδίζει στον κομμουνισμό, στην αταξική κοινωνία, την κατάργηση του κράτους κλπ. Και στο πλαίσιο αυτής της κοινωνίας να υπάρχουν καταπιεζόμενες εθνότητες, καταπιεζόμενα έθνη. Μόνο το ξεδίπλωμα, η πλήρης αυτοδιάθεση των εθνών, το ξεδίπλωμα κάθε πολιτισμικού στοιχείου που χαρακτηρίζει ένα τεράστιο παγκόσμιο πλούτο, και αυτό είναι ακριβώς οι διαφορετικές κουλτούρες, οι διαφορετικοί πολιτισμοί, οι διαφορετικές γλώσσες κλπ. Μόνο αυτό μπορεί να αποτελέσει τη βάση αντικειμενικά μιας παγκόσμιας κοινότητας. Κατά συνέπεια, ένας κομμουνιστής είναι υποχρεωμένος ταυτόχρονα να είναι και διεθνιστής. Να είναι οπωσδήποτε διεθνιστής, και επειδή είναι διεθνιστής είναι και πατριώτης. Δεν μπορεί να έρχεται ο άλλος να επιβάλλει σε ένα λαό με το ζόρι ότι ξέρεις θα ζήσεις έτσι όπως θέλω εγώ. Και όποιος δεν έχει ζήσει την εθνική καταπίεση, ας πάει να ρωτήσει Παλαιστίνιους, ας πάει να ρωτήσει Κούρδους, για το τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Για να μην μπορεί να πάει να ρωτήσει τους γέρους, οι οποίοι πλέον εκλείπουν οι άνθρωποι, έχουν μείνει ελάχιστοι, εκείνης της γενιάς που πλήρωσε με αίμα τον αγώνα ακριβώς για να απαλλαγεί από την ξένη κατοχή. Το κόμμα μας δεν έχει ανάγκη να ζητήσει τίτλους πατριωτισμού από κανέναν. Τους έχει κερδίσει με το αίμα του και με τα όπλα του. Κυρίως με τα όπλα του. Κυρίως με το αίμα του. Θυμηθείτε τους 200 που του φεκίστηκαν στην Κεσαριανή, τους 400 της Κοκκινιάς, τους 110 του Κούρνοβο, τη μαρτυρική Ηλέκτρα ή την ηρωική Σταθοπούλου που έφραξε με τα στήθη της στο γερμανικό τάγκ. Έτσι αγαπάμε εμείς την Ελλάδα. Με την καρδιά μας και με το αίμα μας. Ποιος πράκτορας των ξένων θα δίνει τη ζωή του τόσο ανιστερόβουλα όπως τη δίνουν χιλιάδες κομμουνιστές? Οι θυσίες τους μόνο με εκείνες των πρώτων χριστιανών μπορούν να συγκριθούν. Και οι χριστιανοί είχαν την ελπίδα πως θα κερδίσουν τη βασιλεία των ουρανών. Ενώ οι κομμουνιστές θυσιάζονται για ένα καλύτερο αύριο που δεν θα χαρούν οι ίδιοι. Ποιος πράκτορας των ξένων θα δίνει τη ζωή του για μια τόσο μεγάλη υπόθεση? Στην άκρη για να περάσουμε, φασίστες προδότες να μην σας κάψουμε. Στην άκρη κάνετε πιο παραπέρα, μη σας τινάξουμε όλους στον αέρα. Στην άκρη κάνετε πιο παραπέρα, μη σας τινάξουμε όλους στον αέρα. Περνάει ο λόγος των δυναμητιστών, περνάει ο λόγος των σαμποταριστών. Περνούν και τα μπουρλότα δυναμίτια που ανατινάζουν μπουραντάδων σπίτια. Περνούν και τα μπουρλότα δυναμίτια που ανατινάζουν μπουραντάδων σπίτια. Τα μπουρλότα βρε παιδιά, κάνουνε τρανή ζημιά στους φασίστες και προδότες και των Βρετανών τις μπότες που μας φέραν μες στη χώρα τη σλαβιά. Ανατινάζουν δρόμους γεφύρες, μαζί κεφάλαγγες βρετανικές, και παραπέρα στείνουνε νέδερες και πιάνουνε τους μαΐδες χαφιέδες. Και παραπέρα στείνουνε νέδερες και πιάνουνε τους μαΐδες χαφιέδες. Τα μπουρλότα βρε παιδιά, φέρανε ελευθεριά, δημοκρατία λαϊκιά, πορόδο ελευθεριά, και φασίστας δεν θα μείνει πουθενά. Δημοκρατία λαϊκιά, πορόδο ελευθεριά, και φασίστας δεν θα μείνει πουθενά.
συνεχίζοντας την κουβέντα από εκεί που την αφήσαμε, να πούμε ότι αυτό για το οποίο μιλάμε λεγόταν εθνικό απελευθερωτικό μέτωπο. Δίνει ένα τόνο το πώς συνδέεται το εθνικό με το αντιφασιστικό, με το απελευθερωτικό, με τη λαϊκή κυριαρχία. Κοίταξε, ούτως ή άλλως σε συνθήκες ξένης κατοχής, αυτομάτως το πρώτο ζήτημα που τίθεται, που το θέτει η ίδια η κοινωνία, τα ίδια τα λαϊκά κυριαρχούμενα στρώματα, ο ίδιος ο λαός, είναι ποιο? Το ζήτημα της εθνικής απελευθέρωσης. Στη βάση αυτού ακριβώς του ζητήματος έχουν γίνει μια σειρά επαναστάσεις παγκοσμίως στον 20ο αιώνα. Κάτι το οποίο πάλι αγνοείται, παραβλέπεται από στην ιστορία, και ένα λάθος που το κάνουν και πολλοί αριστεροί, γιατί κυρίως οι αριστεροί ασχολούνται με την ιστορία αυτών των γεγονότων, ας πούμε, είναι η Κομμούνα του Παρισιού. Εγώ το αναφέρω συχνά ως παράδειγμα. Η Κομμούνα του Παρισιού δεν έγινε γιατί ξαφνικά το προλεταριάτο του Παρισιού ήθελε να κάνει σοσιαλισμό. Η Κομμούνα του Παρισιού έγινε γιατί είχε καταρρεύσει, γινόταν πόλεμος με την Πρωσία, με τη Γερμανία, είχε καταρρεύσει το μέτωπο, η αστική τάξη, η κυβέρνηση του Θιέρσου είχε υποχωρήσει, είχε συμβιβαστεί με τους Γερμανούς, είχε συνθηκολογήσει, και τα γερμανικά, τα πρωσικά στρατεύματα έφτασαν στο Παρίσι. Και επειδή ο λαός του Παρισιού ήξερε ότι η κυβέρνηση, η αστική, δεν θα υπερασπιστεί το Παρίσι, γιατί είχε συνθηκολογήσει ήδη, πήρε την τύχη του στα χέρια του. Το σύνθημα που ρίχτηκε ήταν «Πατριώτες στα όπλα». Και εκεί συγκροτήθηκε ως κομμούνα, δηλαδή ως κοινότητα, ως δήμος, εξέλεξε προσώπους του κλπ. Και αυτοί οι εκπρόσωποι βέβαια ήταν ο κόσμος της αριστεράς, της τότε αριστεράς, έτσι, οι άνθρωποι σοσιαλιστικής κατεύθυνσης, οι οποίοι είπαν φυσικά ότι τώρα που έχουμε τα όπλα θα είμαστε διαχειριστές και της τύχης μας, και έριξαν τα συνθήματα του σοσιαλισμού και της. Αυτό το πράγμα είναι η πρώτη σοσιαλιστική επανάσταση αποτυχημένη. Πάντως έγινε πάλι με αφορμή το. Σε όλο τον 20ο αιώνα έχουμε άπειρες επαναστάσεις, από τις απεικιοκρατικές, αντιυμπεριαλιστικές στην Ασία, στην Αφρική, σε μια σειρά χώρες, έτσι. Σε συνθήκες κατοχής το ζήτημα αυτό ετίθετο σε ολόκληρη την Ευρώπη. Και βέβαια στην Άπο Ανατολή που είχαν καταλάβει οι Ιάπωνες, έτσι. Κατά συνέπεια είχε τεθεί και στην Ελλάδα. Δεν θα μπορούσε παρά ένα εθνικό απελευθερωτικό μέτωπο, έτσι, να αναλάβει αυτόν τον αγώνα, δίνοντας σαφή χαρακτηριστικά. Και από εκεί και πέρα έχει να κάνει με το τι ακριβώς ήταν το ΕΑΜ, τι επιδίωκε το ΚΚΕ, τι επιδίωκε το ΕΑΜ, τι επιδίωκε ο κόσμος του ΕΑΜ. Και εκεί πέρα πλέον μιλάμε για ένα άλλο ζήτημα, το οποίο έχει πολύ μεγάλη σημασία να το συζητήσουμε. Νομίζω ότι ένα από τα μεγαλύτερα επιτεύγματα πάντως που κατάφερε το ΕΑΜ ήταν να συνδέσει το ταξικό με το εθνικό. Και τη στιγμή που αυτή τη στιγμή, βασικά θέλω να κάνω μια επαναφορά λιγάκι, να πάμε λίγο σε αυτό το οποίο υπόθηκε και από την Υπουργό Παιδείας, ότι διατείνεται ότι θέλει η παιδεία να έχει εθνικό χαρακτήρα. Εθνικό αλλά χωρίς ταξικό χαρακτήρα. Δηλαδή εθνικιστικό καταλήγει να είναι αυτό. Και το ΕΑΜ κατάφερε να συνδέσει και το ταξικό και το εθνικό εναντίον του φασισμού. Κοίταξε, το ΕΑΜ δημιουργήθηκε ως ένα μέτωπο κομμάτων, το οποίο απευθυνόταν στην πραγματικότητα. Οι πρώτες του ΚΚΕ ήταν προς όλες τις πολιτικές δυνάμεις, οι οποίες αντιτάσσονταν στην κατοχή. Κατά συνέπεια μέσα θα μπορούσαν να συμμετάσχουν και για δυνάμεις αστικές δημοκρατικές. Το ζήτημα είναι ποιο, ότι η ελληνική αστική τάξη και οι πολιτικοί της εκπρόσωποι δεν είχαν καμία διάθεση, καμία πρόθεση να κάνουν αντίσταση. Όλοι αυτοί αρνήθηκαν τις προτάσεις του ΚΚΕ για τη συμμετοχή τους στο ΕΑΜ. Κατά συνέπεια το ΕΑΜ περιορίστηκε στο ΚΚΕ και σε τρία άλλα μικρά κόμματα αριστερού προσανατολισμού. 2 σοσιαλιστικά και το Αγροτικό Κόμμα Ελλάδας. Το ζήτημα είναι ποιο. Τι γίνεται, ότι μέσα από ο στόχος του ΕΑΜ είναι η εκδίωξη του κατακτητή, η διενέργεια εκλογών για την εκλογή συντακτικής βουλής κλπ, η οποία θα ανοίξει το δρόμο για τον εκδημοκρατισμό της χώρας, έτσι, σε μια προοπτική λαοκρατικής εξουσίας, η οποία θα άνοιγε το δρόμο κατά το ΚΚΕ, το ΕΑΜ δεν έλεγε τέτοια, δεν έφτανε μέχρι εκεί, για τον κοινωνικό μετασχηματισμό που θα ήταν ο σοσιαλισμός. Η λογική αυτή, πάνω στην οποία δομείται το ΕΑΜ, είναι χαρακτηριστική της στρατηγικής των σταδίων, την οποία ήδη έχει υιοθετήσει το ΚΚΕ. Είναι η στρατηγική των σταδίων. Είναι ότι υπάρχουν στάδια μετάβασης προς το σοσιαλισμό, που με την ολοκληρώση καθενός από αυτά
αρχίζουμε να υλοποιούμε το άλλο, να επιδιώκουμε την ικανοποίηση των ζητημάτων που θέτει το επόμενο στάδιο. Αυτό είχε ως συνέπεια το ΚΚΕ να μην προτάσει ζητήματα σοσιαλιστικής επανάστασης φυσικά. Και αυτή είναι η βασική κόντρα με ομάδες προερχόμενες από το, που εντάσσονταν στον αρχαίο μαρξιστικό τροτσικιστικό χώρο, οι οποίες αρνούνταν το ζήτημα της εθνικής απελευθέρωσης και έθεταν αποκλειστικά και μόνο το ταξικό και της προοπτικής του σοσιαλισμού. Το ζήτημα είναι πιο όμως ότι ο κόσμος βίωνε την εθνική καταπίεση. Κατά συνέπεια δεν ήταν δυνατόν να μην προτάσει ο ίδιος ο κόσμος το εθνικό. Μα έπρεπε να απαντηθεί κιόλας αυτό με κάποιο τρόπο. Ήταν η ζωή, δεν ήταν πλακίτσα, δεν ήταν κάτι θεωρητικό. Δεν ήταν μια θεωρητικούρα αυτό. Έπρεπε να απαντηθεί, ήταν η καθημερινότητά τους αυτό. Ήταν η ζωή του, ήταν η καταπίεση, ήταν το γεγονός ότι ο άλλος του έλεγχε τη ζωή. Ήταν του πήρε τα τρόφιμα, είναι ότι του καθόριζε το πότε θα κυκλοφορεί και τι θα λέει και πράγματα τα οποία δεν ήταν απλώς η ξένη κατοχή. Δεν είναι απλώς ότι έρχεται ένας στρατός και αντικαθιστά έναν άλλον. Είναι μια μορφή άσκησης βίας στην καθημερινότητα, σε όλες τις πτυχές της καθημερινότητας. Και αντιστέκεσαι σε αυτό. Μην το λες εσύ εθνική αντίσταση, πες το ότι θέλεις, να αντισταθείς όμως. Έτσι. Αν αντισταθείς, θα σκοτώσεις και τον ξένο φαντάρο, ο οποίος λειτουργεί ως ο ξένος χωροφύλακας μες στη χώρα σου. Και τον άλλον, ο οποίος έρχεται να σου πάρει το εισόδημα και τη σοδιά στα χωριά. Κατά συνέπεια, τι θα κάνεις? Θα κάνεις αυτό που έκανε το ΕΑΜ. Το ΕΑΜ έκανε αυτό που είχε τη διάθεση ο ίδιος ο λαός να κάνει. Το ΕΑΜ το συγκρότησε αυτό. Το ζήτημα είναι ποιο. Και εκεί πέρα υπάρχει ένα ζήτημα ότι ανεξαρτήτως των προθέσεων των αρχικών του ΚΚΕ, γιατί το ΚΚΕ δεν ήθελε, είπαμε, στη βάση της στρατηγικής των σταδίων, το ΚΚΕ δεν ήθελε να κάνει σοσιαλιστική επανάσταση ταυτόχρονα ή να μετασχηματιστεί η εθνικο-απελευθερωτική επανάσταση σε σοσιαλιστική. Τι ήθελε το ΚΚΕ? Είπαμε να ολοκληρωθεί αυτό και να φύγουν οι κατακτές, λύνουμε και το εσωτερικό μας πρόβλημα. Η δυναμική που ανέπτυξε με το ΕΑΜικό κίνημα το ξεπέρασαν αυτό. Το ξεπέρασαν γιατί υπήρχε ένα χαρακτηριστικό στην Ελλάδα, το οποίο είναι μοναδικό χαρακτηριστικό σε ολόκληρη την Ευρώπη, στα αντιστασιακά κινήματα. Η Ελλάδα είναι κάτι που το αναφέρω πολύ συχνά όταν γίνεται ανάλογη συζήτηση. Η Ελλάδα είχε μαζί με την Ιουγκοσλαβία το πιο ισχυρό αντάρτικο κίνημα, ένοπλο κίνημα αντίστασης. Αφήνω απ' έξω τη Σοβιετική Ένωση γιατί ήταν κρατικός σχηματισμός. Ναι. Η Ιουγκοσλαβία και η Ελλάδα. Η Ελλάδα όμως είχε κάτι που δεν το είχαν ούτε οι Ιουγκοσλάβοι. Τι είχε? Ένα πανίσχυρο μαζικό λαϊκό κίνημα. Το ΕΑΜ δεν ήταν μόνο γοργοπόταμος, δεν ήταν μόνο αντάρτικο. Το ΕΑΜ ήταν ένα τεράστιο λαϊκό μαζικό κίνημα, το οποίο στις περιοχές που απελευθέρωνε δημιουργούσε καινούριους θεσμούς λαϊκής εξουσίας. Λαϊκά δικαστήρια, λαϊκή εκπαίδευση, λαϊκή αυτοδιοίκηση. Στις περιοχές στις οποίες τυπικά παρέμεναν υποκατοχή, στην πραγματικότητα τις είχε απελευθερώσει ο Ελλάς, όπως ήταν οι δυτικές συνοικίες, οι ανατολικές συνοικίες της Αθήνας σε μεγάλο μέρος κατά το 1944. Το ΕΑΜ ήταν πανίσχυρο και εκεί πέρα υπήρχε ένα γιγάντιο λαϊκό κίνημα το οποίο στήριζε το ΕΑΜ και το οποίο αυτοοργανωνόταν. Χαρακτηριστικό του κλίματος αυτής της περίοδου ήταν ακριβώς και το ότι στην Ελλάδα υπήρξε στις συνθήκες της κατοχής ένα γιγάντιο εργατικό κίνημα με απεργίες, με συγκρούσεις με τους κατακτητές και τις αστυνομικές δυνάμεις, ένα κίνημα το οποίο κατάφερε, μαζικό εργατικό κίνημα, υποχρέωσε τις κατοχικές αρχές και την κυβέρνηση των δοσιλόγων να κάνουν κάτι το οποίο ακούγεται σήμερα παράδοξο. Στην κατοχή απαγορεύτηκαν οι απολύσεις. Οι απολύσεις εργαζομένων. Δηλαδή ήταν τόσο ισχυρό αυτό το κίνημα που τους υποχρεώνησε σοβαρές υποχωρήσεις. Το κίνημα αυτό κατάφερε. Είναι χαρακτηριστικό, ας πούμε, ότι το ΕΑΜ έδινε ιδιαίτερο βάρος γιατί λόγω της λαϊκότητας του ΚΚΕ. Το ΚΚΕ ήταν ένα κόμμα διαμορφωμένο στο Μεσοπόλεμο, διαπυρός και σιδήρου, αλλά εξαιρετικά λαϊκό κόμμα, βαθιά ριζωμένο στον κόσμο το λαϊκό. Σε μεγάλο βαθμό η στελέχωσή του αποτελούνταν από εργάτες, λαϊκούς ανθρώπους, οι οποίοι είχαν γίνει συγκροτημένοι μαρξιστές και αυτό μέσα από τη διαδικασία του κινήματος, συμμετέχοντας σε αυτό. Ποιο ήταν ο πρώτος στόχος που έθεσε το ΕΑΜ? Τη μάχη της επιβίωσης. Το ΕΑΜ μας έσωσε από την πείνα, λέει και το... Ακριβώς. Γιατί αν έλεγε ο Γλινός, έγραφε ο Γλινός ο Δημήτρης στο τι είναι και τι θέλει το ΕΑΜ, πολύ αργότερα. Ναι, έτσι έπρεπε να γίνει, γιατί δεν μπορεί να πεις σε ένα λαό που είναι πεθαμένος από την πείνα
να κάνει αντίσταση. Είναι σαν να λες έναν πεθαμένο να πάρει το τουφέκι. Δεν γίνεται. Κατά συνέπεια αυτό τι έκανε όμως? Αυτό έκανε και άλλα πράγματα. Μεταξύ άλλων, πέραν του βιωτικού, εξασφάλισε και σε περιοχές όπου μαστιζόντουσαν από την εγκληματικότητα, από τις αυτός είναι υπαίθρο. Αυτό απάντησε στην καθημερινότητα του κόσμου, έτσι, και ο κόσμος μπόρεσε και να το εμπιστευτεί και να ενταχθεί στις τάξεις του. Ακριβώς. Είχε καταρρεύσει ο κρατικός μηχανισμός σε μια σειρά περιοχές και είχε καταρρεύσει και η χωροφυλακή. Δηλαδή κυριάρχησε πλέον το δίκαιο του ισχυρότερου. Άρχισαν να φτιάχνονται πάλι συμμορίες, γίνονταν διάφορα τέτοια. Δεν μπορούσαν να το διαχειριστούν. Και ποιος το διαχειρίστηκε? Ο ίδιος ο λαός. Με ποιο τρόπο? Με τον Ελλάς. Μπαίνοντας ο άλλος στον Ελλάς, ήξερε ότι μπαίνει, αλλά ξεφύγαμε από αυτό που λέγαμε για τις πόλεις. Με αυτό με την Ήπεθρο. Ναι, τώρα έτσι κάνουμε λίγο πιο ελεύθερο. Ήθελα έτσι να το προσθέσω στην κουβέντα. Γιατί... Έχει σημασία. Μπαίνοντας στον Ελλάς ο άλλος, ήξερε ότι υπερασπίζεται το χωριό του, υπερασπίζεται τη σοδιά του χωριού του, υπερασπίζεται τη ζωή του χωριού του κλπ. Αυτό δεν θα βρεις γέρους και άρρωστους μωρά παιδιά να σφάξεις, έτσι που λέει παπάδες για να τυραννάς στη μέση στο παζάρι, έχεις μπροστά σου σήμερα τον καπετάνιο Άρη. Το τραγούδι αυτό συμπυκνώνει την κατάσταση. Εκείνη ακριβώς τη χρονιά, εκείνο τον μαύρο χειμώνα της πείνας, που πέθαναν δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι από πείνα, κυρίως στα μεγάλα αστικά κέντρα και ιδιαίτερα στην Αθήνα και τον Πειραιά. Ο αγώνας που δόθηκε ήταν να ζήσει αυτός ο κόσμος. Πώς θα ζήσει? Συσίτια. Πώς θα τα πάρουμε τα συσίτια? Διαδηλώσεις. Άρχισαν να χρησιμοποιούν μορφές πάλι, δηλαδή που οι κομμουνιστές ήξεραν πάρα πολύ καλά. Έτσι. Και ο κόσμος ήθελε δεν ήθελε, το έκανε γιατί ήταν ζήτημα επιβίωσης. Και αυτή η μάχη δόθηκε και κερδίθηκε. Πετύχανε να βγάλουν οι δήμοι, να βγάλουν πρόγραμμα συσιτίων. Ελάχιστο. Υπήρχε όμως. Και σταμάτησαν οι θάνατοι από πείνα. Αυτό ήταν τεράστιο ζήτημα. Ήταν τεράστια επιτυχία. Δεν ήταν μόνο ότι σώθηκε, δεν πεθάνουν από την πείνα πλέον, δεν πέθαιναν πλέον από την πείνα. Είναι και κάτι άλλο πολύ πιο σημαντικό. Ιδεολογικά πιο. Αυτοπεποίθηση. Είμαστε σε θέση να νικάμε ακόμα και τώρα εδώ με την κατοχή, με τους Ναζί, με την πότα και λοιπά και τα μυδράλια. Είμαστε σε θέση να κερδίζουμε. Και αφού κερδίσαμε αυτό, μπορούμε να κερδίσουμε και κάτι άλλο και κάτι άλλο. Και εκεί άρχισαν οι απεργίες, άρχισαν οι κινητοποιήσεις. Έτσι. Και φτάσαμε στην Ελλάδα ακριβώς να έχουμε ένα πανίσχυρο αντάρτικο κίνημα, το οποίο είχε φτάσει παραμονές της απελευθέρωσης αρχές Σεπτεμβρίου του 1944, έτσι, να ελέγχει περίπου τα 2/3 της χώρας το ένοπλο. Έτσι. Προς το τέλος αυτοί έλεγχαν μόνο τις μεγάλες οδικές αρτηρίες και τα κέντρα των μεγάλων πόλεων. Αυτό ήταν έτσι. Το υπόλοιπο ήταν απελευθερωμένο. Συν ένα γιγάντιο λαϊκό κίνημα. Το οποίο αυτό τι έθετε, και εδώ είναι περνάμε στο θέμα του χαρακτήρα του ΕΑΜ πλέον. Αυτό ακριβώς πώς συγκροτούταν? Ποιοι συμμετείχαν εκεί? Τα κυριαρχούμενα λαϊκά στρώματα. Η εργατική τάξη, η φτωχή αγροτιά, οι μικροϊδιοκτήτες των πόλεων. Αυτός ο κόσμος συγκροτούσε το εαμικό κίνημα και αυτό το μαζικό κίνημα των διεκδικήσεων. Κατά συνέπεια, αυτό αποκτήσε χαρακτηριστικά. Τα χαρακτηριστικά αυτά δεν ήταν εργατικά ταξικά στενά. Δεν θα μπορούσαν να είναι. Ήταν λαϊκά. Βέβαια. Ήταν λαϊκά. Γι' αυτό κιόλας και όταν οι δημόσιοι υπάλληλοι προσπάθησαν να απεργήσουν, η απάντηση των κατοχικών δυνάμεων ήταν ότι όποιος δημόσιος υπάλληλος απεργεί εκτελείται. Ναι, δεν τολμήσαν να το κάνουν βέβαια και αυτό είναι πολύ χαρακτηριστικό. Το ότι δεν τολμήσαν είναι μια νίκη, έτσι. Υπάρχει σειρά από νίκες. Έτσι, όλα εκείνα τα χρόνια τέτοιες επιτυχίες του μαζικού κινήματος. Με κορυφές, δύο, οι οποίες είναι εξαιρετικά σημαντικές. Η πρώτη ήταν ο αγώνας τον Μάρτιο του 1943, Φλεβάρι-Μάρτι 1943, για την πολιτική επιστράτευση. Όπου να πούμε ότι θα τους παίρνανε και θα τους στέλνανε σε εργοστάσια στη Γερμανία να δουλέψουν. Κάποιοι είχαν πάει ήδη πιο πριν. Είχαν πάει ως όμηροι. Και είχαν πάει κάποιοι πιο πριν και τώρα αυτό θα ήταν αναγκαστικό πλέον. Ήταν αναγκαστικό, θα μπορούσε οποιοδήποτε από τον πληθυσμό να πάει όταν είχε κάποιες ηλικίες κλπ. Υποχρεωτικά να εργαστεί στα γερμανικά εργοστάσια. Είχαν πάθει οι Ναζί τότε, είχαν πάθει την πανολεθρία στο Στάλινγκραντ, υποχρεώθηκαν να στείλουν όλο τον αντρικό πληθυσμό στο μέτωπο, να πας και συγκρατήσουν τον κόκκινο στρατό. Τα βρήκανε σκούρα, οπότε έμειναν
τεράστιο μέρος των θέσεων εργασίας στη Γερμανία κενό. Οπότε αυτό που θα αναπληρωθεί με εργάτες από τις κατεχόμενες χώρες, επιστράτευση. Δεν υπήρξε πουθενά μαζικό κίνημα κατά της επιστράτευσης, μόνο στην Ελλάδα. Ήταν εκατομμύρια οι Ευρωπαίοι από τις κατεχόμενες χώρες, οι οποίοι πήγαν εκεί και δούλεψαν υποχρεωτικά οι άνθρωποι με το πολυβόλο στην πλάτη. Οι Έλληνες δεν πήγαν έτσι, δεν πέρασε η επιστράτευση, δεν έγινε, υποχρεώθηκαν να την ακυρώσουν. Και το δεύτερο ήταν την ίδια χρονιά το καλοκαίρι, τον Ιούλιο, η μεγάλη διαδήλωση για την αποτροπή της επέκτασης των Βουλγάρων στη Μακεδονία. Κατεχόμενοι από τους Βούλγαρους, παραχωρημένοι, δηλαδή αν νικούσε ο άξονας, η Θράκη και η Ανατολική Μακεδονία θα είχε... Ναι, ένα κομμάτι μικρούλι της Θράκης και η κεντρική Μακεδονία κυρίως που ήταν στους Βούλγαρους. Οι Βούλγαροι είχαν τη Δυτική Θράκη και την Ανατολική Μακεδονία. Αφήνουμε τώρα αν είχαν οι Γερμανοί μια ζώνη στον ναι. Μπλεκόμαστε σε πολύ δευτερεύοντα που μας τρώνε το χρόνο τσάμπα. Έτσι. Και θέλουν επέκταση της κατοχής. Γιατί επέκταση της κατοχής? Και τους Βούλγαρους τους βόλευε, γιατί θα προσαρτούσαν στο βουλγάρικο κράτος κι άλλο ένα κομμάτι της Μακεδονίας, αλλά βόλευε και τους Ναζί, γιατί θα αποσπούσαν επίσης από εκεί στρατιωτικές δυνάμεις να τις στείλουν στο ανατολικό μέτωπο. Και ξέσπασε μεγάλη κινητοποίηση στην Αθήνα, κινητοποίησε μια σειρά πόλεις κλπ. Δεν έγινε η επέκταση βουλγαρικής κατοχής. Αυτό κάτω από την πίεση, δεν ήταν στρατιωτική επιτυχία όπως και η πολιτική επιστράτευση. Ήταν επιτυχία του μεγάλου αυτού λαϊκού κινήματος. Τι σημαίνει αυτό? Για να μην μένουμε μόνο στο στρατιωτικό. Όλα αυτά έχουν μία αξία, γιατί συνήθως μένουμε μόνο στο στρατιωτικό μάτι. Η νίκη, η μάχη εκεί, ο Οργοπόταμος. Προφανώς. Οι ρίζες είναι κατά βάση κοινωνικές στο όλο φαινόμενο. Όχι, ήταν συνδυασμός και των δύο. Δηλαδή χωρίς τον Ελλάς δεν θα γινόταν αυτά, αλλά αυτό που χαρακτήρισε, χωρίς να υπάρχει ένοπλο αντάρτικο κίνημα που να εμψυχώνει τον κόσμο, να έχει απελευθερώσει περιοχές, να δίνει προοπτική. Μόνο αγώνες στις πόλεις μπορεί να απομονώνονταν και να τους ακίζανε. Υπήρχε ένα ολόκληρο κλίμα που διαμορφώθηκε. Ήταν ένας συνδυασμός και του ένοπλου κινήματος και του μαζικού κινήματος. Δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι το ένοπλο μεταφέρθηκε και στις πόλεις και μάλιστα με μορφές εξαιρετικά προωθημένες. Ας πούμε, η δράση της όπλα ήταν μια μορφή αντάρτικου πόλεων, προτού επεκταθεί αυτό πολύ αργότερα, μετά από πολλές δεκαετίες, σε μια σειρά χώρες. Εδώ δοκιμάσει, δεν ήταν μόνο εδώ, το κάνουν και στη Γαλλία περιθωριακά, εδώ εκεί, αλλά εδώ πήρε χαρακτηριστικά συγκεκριμένη οργάνωση, η οποία εκτελούσε συνεργάτες των Ναζί. Δηλαδή είχε ένα πλούτο μορφών αυτό το κίνημα. Τι θέλω να πω που έχει κατά τη γνώμη μου πολύ μεγάλη σημασία είναι ότι το ΕΑΜ προσδιορίζεται λοιπόν και κοινωνικοταξικά. Είναι συνασπισμός λαϊκών κοινωνικών δυνάμεων. Κατά συνέπεια, οι στόχοι που θέτει συνδέονται άμεσα από αυτόν τον κόσμο με την προοπτική του πώς θα ζήσει αύριο. Ανεξαρτήτως του αν το ίδιο το ΕΑΜ και το ΚΟΕ με το πρόγραμμά του κλπ. Είχε υποταγμένο στη θεωρία των σταδίων, στη στρατηγική των σταδίων. Έβλεπε την προοπτική του σοσιαλισμού κλπ. Της λαοκρατίας για το μέλλον μετά την απελευθέρωση. Αυτό τέθηκε από την ταξική κοινωνική αντιπαράθεση και την εθνική αντίσταση στις συνθήκες της κατοχής. Ποιος το συνειδητοποιεί αυτό? Ο ταξικός εχθρός. Οι Εγγλέζοι, η δεξιά κλπ, οι αστικές δυνάμεις, και έχουμε το 43-44 άτυπο εμφύλιο πόλεμο ανάμεσα από τη μια μεριά στο εαμικό κίνημα και από την άλλη στο σύνολο των αστικών δυνάμεων, φιλογερμανικών ή φιλοβρετανικών κλπ, οι οποίες αντιμάχονται το ΕΑΜ. Μέσα σε αυτές είναι και ο ΕΔΕΣ. Θα βάλουμε μια άνω τελεία και θα επανέλθουμε, γιατί έχει έρθει μια ερώτηση από το Γιώργη, να την πούμε στον αέρα. Για όσους έχουν έρθει στην παρέα μας τώρα, να πούμε ότι έχουμε μια αφιερωματική εκπομπή στην 28 Οκτωβρίου. Μιλάμε και για το ΕΑΜ και για τώρα θα μιλήσουμε και για τις άλλες αντιστασιακές δυνάμεις. Μαζί μας είναι ο Γιώργος Αλεξάτος και η ερώτηση η οποία έχει έρθει, Γιώργο, από τον συνονόματο σου Γιώργο, είναι ότι ωραία, τόση ώρα συζητάμε για το τι ήταν και τι ήθελε το ΕΑΜ. Η άλλη μεγάλη αντιστασιακή οργάνωση ελληνική ήταν ο ΕΔΕΣ. Κατά τη στοιχεία, τι θα μπορούσαμε να πούμε για το τι ήταν και τι ήθελε ο ΕΔΕΣ? Κοίταξε, ο ΕΔΕΣ, έτσι το ξέρω εγώ, έχει συγκροτηθεί από βενιζελικούς αξιωματικούς λίγες μέρες πριν φτιαχτεί το ΕΑΜ, αλλά όχι ως αντιστασιακή οργάνωση.
Αν διαβάσει κάποιος το πρόγραμμά τους, τη διακήρυξη τους που βγάλανε με το που ιδρυθήκανε, αναφέροντας ότι έχουν αρχηγό τον Νικόλαο Πλαστήρα, ο οποίος όμως Πλαστήρα ζούσε στη Γαλλία ήδη χρόνια πριν, η επιδίωξη που αναφέρουν σαφέστατα είναι ότι για την μεταπολεμική κατάσταση να εμποδίσουν το να έρθει ο βασιλιάς στην Ελλάδα και να υπάρξει ένα καθεστώς αβασίλευτης δημοκρατίας με σοσιαλιστικά χαρακτηριστικά. Να προσέξουμε, γιατί εκείνο τον καιρό για σοσιαλιστικά χαρακτηριστικά μίλαγαν οι πάντες, ακόμα και ο Ζολότας, που οι παλιότεροι τον ξέρουν, ο οικουμενικός πρωθυπουργός του 89-90, κορυφαίος οικονομολόγος αστός, εξαιρετικά σεβαστός για τους αντιπάλους του, και ο Ζολότας είχε φτιάξει και αυτός επίσης με τον Κασιμάτη και διάφορους άλλους αστούς νέους πολιτευτές εκείνου του καιρού την Ελληνική Σοσιαλιστική Ένωση, και αυτοί μιλάγαν για τον σοσιαλισμό. Ο Γεώργιος Παπανδρέου είχε φτιάξει το Δημοκρατικό Σοσιαλιστικό Κόμμα κλπ. Οπότε ο σοσιαλισμός είχε πέρασει εκείνα τα χρόνια. Ο ΕΔΕΣ δεν φτιάχτηκε λοιπόν με σκοπό την αντίσταση. Ο ΕΔΕΣ υποχρεώνεται, και μάλιστα ποιος, ένας από τους βασικούς ηγέτες, τον Απολέον Ζέρβας, να φύγει στο βουνό με παρένεση των Εγγλέζων όταν πλέον έχει ιδρυθεί ο Ελλάς, και βλέποντας ότι μπορεί να αναπτυχθεί, δεν είχαν αρχίσει ακόμα, είχε αρχίσει να αναπτύσσεται το αντάρτικο κίνημα, ότι μπορεί να αναπτυχθεί ένοπλος αγώνας από τη μεριά του ΕΑΜ, του Ελλάς, οι Εγγλέζοι, οι οποίοι μέχρι τότε προέκριναν δραστηριότητες αντιστασιακές περιορισμένης ισχύας, δηλαδή κυρίως σαμποτάζ και κατασκοπία, πληροφορίες. Δεν έβλεπαν, δεν είχαν στην προοπτική τους ένοπλο αγώνα στην Ελλάδα. Οπότε αναγκάστηκαν να παροτρύνουν τον Ζέρβα στο να βγει στο βουνό. Και μέσα από διάφορες περιπέτειες, τέλος πάντων, συγκρότησε ο Ζέρβας στο Αντάρτικο στην περιοχή της Ηπείρου, το οποίο δεν ρίζωσε πέραν της Ηπείρου, και όχι όλη της Ηπείρου, ενός όμως σημαντικού μέρους της Ήπειρος και τμήματα της Ετωλακαρνανίας. Χαρακτηριστικό του προσανατολισμού του ΕΔΕΣ είναι ότι με το που φουντώνει το Αντάρτικο και δημιουργείται πλέον ισχυρός Αντάρτικος στρατός του ΕΔΕΣ, φυσικά εξαιρετικά μικρός σε σχέση με το τι είχε ο Ελλάς, έτσι, αλλά ήταν υπαρκτή δύναμη. Στην καλύτερη περίπτωση υπολογίζεται ότι πρέπει να έχει γύρω στους 8.000 ένοπλους, όταν ο Ελλάς είχε φτάσει να έχει 135.000. Ο ΕΔΕΣ διασπάστηκε, και διασπάστηκε γιατί έφυγε το κομμάτι της Αθήνας. Οι αξιωματικοί, οι Βενιζελικοί που ήταν στην Αθήνα και είχαν συμμετάσχει στην ίδρυση του ΕΔΕΣ, λέγοντας ότι ο Ζέρβας πρόδωσε το αρχικό πρόγραμμα, τη διακήρυξη, και κάνει ένοπλο αγώνα, ενώ εμείς δεν λέγαμε τέτοια πράγματα, εμείς λέγαμε κατά του βασιλιά και τέτοια. Ξέρετε τι γίνανε αυτοί, ξέρεις Ρωμάνε τι έγιναν αυτοί? Νομίζω ότι αυτοί κατέληξαν χίτες μετά και συνεργάτες. Ήταν οι επικεφαλής των δογμάτων ασφαλείας, αυτοί οι αξιωματικοί του ΕΔΕΣ. Καλά το θυμάμαι, επομένως. Δολοφόνησαν μια σειρά άλλα στελέχη του ΕΔΕΣ, οι οποίοι ήταν οι άνθρωποι, εντάξει, δεν ήταν δημοκρατικοί, το εννοούσαν αυτό που λέγανε, αλλά συνάμα ήταν και αντιφασίστες. Έτσι, αυτοί οι άνθρωποι που ήταν αντιφασίστες δολοφονήθηκαν, και αυτοί κατέθηκαν επικεφαλής των δογμάτων ασφαλείας. Έχουμε δύο ΕΔΕΣ λοιπόν. Ο δε Ζέρβας, για να τελειώνουμε την αναφορά με τον Ζέρβα, όταν σε αυτό που είπα ότι το 43-44 πλέον έχουμε συνθήκες ενός άτυπου εμφυλίου πολέμου, ο Ζέρβας έχει ταχθεί φυσικά, εγκαταλείπει και τα αντιβασιλικά, έτσι, και έχει ταχθεί στο μέτωπο εκείνο το ευρύτερο, το αντιαμικό, το οποίο περιλαμβάνει και τους συνεργάτες των Γερμανών. Δεν έχουμε στοιχεία προκάλυπτης συνεργασίας, έχουμε όμως περιπτώσεις που επιτιθόνταν οι Γερμανοί κατά του Ελλάς, έτσι, όταν ο Ελλάς ήταν σε σύγκρουση με τον ΕΔΕΣ και λοιπά. Υπήρχαν τέτοια στοιχεία. Μαχαιριές στην πλάτη και χτυπήματα από πίσω. Κάπως έτσι. Είναι ενδεικτικό κιόλας το ποια ήταν η στάση του ΕΔΕΣ, αν κάποιος διαβάσει και το τι έγινε στο Γοργοπόταμο. Έτσι, μπορούμε να καταλάβουμε πολύ εύκολα ποιανόν υποχείριο ήταν και ποιες στοχεύσεις εξυπηρετούσε. Δηλαδή, εγώ διαβάζοντας επιχείρηση Χάρλινγκ, όπου αρχικά ψάχνουν να βρουν τον ΕΔΕΣ.
βλέπουν ότι δεν μπορούν να βρούνε τις δυνάμεις που χρειάζονται και τελικά καταφεύγουν. Μην μείνουμε σε τέτοιες λεπτομέρειες, γιατί αυτές ανοίγουν τεράστια θέματα. Ούτως ή άλλως ο ΕΔΕΣ δεν το έκρυψε ποτέ ότι συνεργάζεται με τους συμμάχους. Ποιους συμμάχους? Τους Βρετανούς. Συνεργάζεται άψογα δηλαδή. Κατά συνέπεια δεν μπορεί να τους προσάψεις κάτι το οποίο το λέγανε οι ίδιοι. Δεν το κρύβανε. Μετά επίσης εγώ θα... Να βάλω μια παρένθεση. Ναι. Έχει νόημα να πούμε και το πώς συνεργαζόταν, με ποια στόχευση, έτσι. Γιατί και το ΕΑΜ είχε επαφές με τους Άγγλους και με το πού θα χτυπήσουν, αντάλλασαν πληροφορίες. Οι μεν όμως δεν συνεργάζονταν με τους Άγγλους για να καταφέρουν να χτυπήσουν το κατακτητή. Συνεργάζονταν με τους Άγγλους για να έχουν στην επόμενη κατάσταση, αφότου φύγουν οι Γερμανοί, να έχουν μερίδιο αντικομμουνιστικό. Ναι, προφανώς αυτό το στοιχείο υπήρχε, όμως δεν θα μπορούσαμε να πούμε ότι δεν αντιστάθηκαν και στους Γερμανούς. Όχι, δηλαδή δεν υπόθηκε κάτι τέτοιο, εντάξει. Ναι, όχι, έχει σημασία δηλαδή. Γιατί πάντα εμείς πρέπει να είμαστε έντιμοι. Απέναντι στην ιστορία πρέπει να είμαστε έντιμοι. Να μην κρύβουμε, να μην κάνουμε αυτό που κάνουν οι άλλοι δηλαδή. Και δυστυχώς το κάνουν πολύ αριστεροί αυτό. Αυτό που κάνει ο αντίπαλος, ο οποίος αντίπαλος δεν έχει λόγο να λέει την αλήθεια, γιατί βρωμάει η ιστορία του. Έτσι, τι να υπερασπιστεί η δεξιά, ότι η πολιτική μου ηγεσία στα χρόνια της κατοχής ήταν με τους Γερμανούς ή την είχε κοπανίσει στο Κάιρο ή ήταν εδώ και ήταν κατά της αντίστασης. Έτσι. Αν βγω εγώ όμως και πω ότι όλοι οι δεξιοί ήταν στο Κάιρο, ήταν αυτό και κανένας δεν ήταν στην αντίσταση, είμαι ψεύτης. Είμαι απατεώνας. Και αυτό δεν το επιτρέπω στον εαυτό μου. Υπήρχαν λοιπόν και η Λέλα Καραγιάννη ήταν δεξιά. Εγώ την τιμώ τη μνήμη της Λέλας Καραγιάννη. Θα ήταν άθλιο να πω ότι εντάξει, αφού δεν εντάσσονταν. Τα παιδιά αυτά, οι νέοι που σκότωσαν τίναξαν την ΕΣΠΟ, την ναζιστική οργάνωση. Ναι, εκεί στη Γλάστονος. Ήταν στην ΠΕΑΝ. Η ΠΕΑΝ ήταν στην πραγματικότητα η νεολαία του κόμματος του Παναγιώτη του Κανελόπουλου. Ήταν ένα κόμμα κεντροδεξιό. Έτσι. Τι θα πω εγώ. Αυτοί που επιβίωσαν, τους εκτελέσαν τους ανθρώπους. Έτσι. Αυτοί που επιβίωσαν από την ΠΕΑΝ το 1943-1944 ήταν σε αυτό το ευρύ αντιαμικό μέτωπο. Αυτό δεν ακυρώνει σε τίποτα τη συμβολή της ΠΕΑΝ στο αντιστασιακό κίνημα. Αυτά πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Και εγώ τιμώ έτσι, τους αγώνες που έδωσε ο ΕΔΕΣ κατά των Ιταλών, των Γερμανών κλπ. Ξέροντας ταυτόχρονα, έτσι και πρέπει να το λέω, ότι ο ΕΔΕΣ το 1943-1944 είχε και περιπτώσεις συνεργασίας έμεσης, άτυπης συνεργασίας και με τους κατακτητές. Και προφανώς ο στόχος ήταν... Γιατί εξυπηρετούσε ταξικά συμφέροντα και το ταξικό συμφέρον ήταν να αποτρέψουμε την κυριαρχία του ΕΑΜ, γιατί το ξέρανε. Στην Ελλάδα είχε τεθεί ζήτημα ότι έτσι και γίνει η απελευθέρωση. Είναι δεδομένο ότι το ΕΑΜ θα κυριαρχήσει, γιατί είχε τεράστια. Κάτι που το πίστευαν και οι ίδιοι ΑΜΙΤΕΣ, και γι' αυτό ένας από τους λόγους που κάναν τα λάθη. Είναι ότι ήταν υπερβολικά σίγουροι ότι θα τα καταφέρουν. Υπάρχει, βέβαια. Λίβανος, πάμε στην εθνική κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας. Θα έρθει εδώ στην Ελλάδα, θα φύγουν οι Γερμανοί, θα έρθει η κυβέρνηση. Θα γίνουν εκλογές, εμείς θα νικήσουμε. Και δεν πήγαινε. Δηλαδή, ρε φίλε, στα σοβαρά πιστεύεις ότι θα σε αφήσουν να κάνεις εκλογές? Αν μου επιτρέπετε μία σύγκριση, γιατί λέγεται πολύ συχνά σε σχέση με το δικό μας κίνημα και γιατί, ας πούμε, στη Ιουγκοσλαβία, στην Κίνα, σε άλλες χώρες νίκησε. Εδώ έχασε. Θέλω να πω το εξής. Το δικό μας κίνημα συνδεόταν με όλο αυτό που είπαμε, ένα μαζικό λαϊκό, έτσι, το οποίο ενώ οι Ιουγκοσλάβοι κομμουνιστές, οι Κινέζοι κομμουνιστές, τι κάνανε? Συνεργάστηκαν και αυτοί ως ένα σημείο, έτσι, και με άλλες δυνάμεις, και αυτοί ήλπιζαν, και αυτοί μιλούσαν για εθνική απελευθέρωση, δεν έβαζαν στόχους σοσιαλιστικούς κλπ. Όταν είδανε ότι υπάρχει, οξύνεται το ζήτημα της αντιπαλότητας της ταξικής, πήραν σαφή θέση. Οι Ιουγκοσλάβοι ήδη από τον καιρό του πολέμου ταυτόχρονα συνέχιζαν τον πόλεμο κατά των κατακτητών και πρόβαλαν και ως στόχο τη λαοκρατία άμεσα εδώ, μορφές λαϊκής. Οι Κινέζοι με το που τέλειωσε ο πόλεμος και διώξαν τους Ιάπωνες, άρχισαν τον πόλεμο κατά του Τσαγκαϊσέκ. Έτσι, και τελικά βρέθηκαν νικητές και οι μεν και οι δε. Άλλες περιπτώσεις εντελώς αντίστροφα. Γιατί το Ιταλικό και το Γαλλικό κόμμα, που είχαν και αυτά ισχυρά κινήματα και τέτοια, γιατί αυτά τελικά διαχειρίστηκαν έτσι τα πράγματα που να μην οδηγηθούν οι χώρες σε εμφύλιο πόλεμο και να μην βγουν και αυτά στην παρανομία, έτσι, να μην... όλα αυτά που περάσαμε εμείς εδώ. Γιατί, η απάντηση είναι προφανής, που έχει να κάνει με τη δυναμική και τη μαζικότητα. Στη Γαλλία έγιναν εκλογές όταν έγιναν,
εμφανίστηκε ένα πανίσχυρο κομμουνιστικό κόμμα. Δεν μπορούσε να απειλήσει την εξουσία την αστική με τις εκλογές. Το ίδιο έγινε και στην Ιταλία. Φτιάξαν το λαϊκό μέτωπο με τους σοσιαλιστές και πήραν 38% που να απειλήσουν. Στην Ελλάδα δεν μπορεί να συμβεί κάτι τέτοιο. Κατά συνέπεια στην Ελλάδα δεν θα επέτρεπαν με τίποτα έτσι, να υπάρξει ομαλή δημοκρατική εξέλιξη. Κατά συνέπεια η μόνη λύση ήταν αφοπλισμός σε πρώτη φάση. Ακριβώς. Και μετά άρα, θερισμός. Από τη σκοπιά του κινήματος ήταν η κατάληψη της εξουσίας με το που φεύγανε οι κατακτητές. Κάτι που δεν το έκανε το. Υπήρξε όμως μία μικρή περίοδος όπου είχε εμπλακεί στην κυβέρνηση και αποδείχθηκε ότι αυτή η λεγόμενη ταξική ανακοχή δεν μπόρεσε να έρθει ποτέ. Αυτό είπα, ανέφερα πριν. Και οι υπουργοί βρέθηκαν στο απόλυτο αδιέξοδο. Η νέα αστική τάξη εγχώρια φάνηκε εκ νέου να αναδύεται μέσα από τις τάχτες της κατοχής. Είχαν τον απόλυτο συσχετισμό. Ποιοι δεν καταλαβαίνω. Όχι οι Ιαμίτες πάντως. Κοίταξε, ανάλογα τώρα γιατί συσχετισμό μιλάμε. Πάντως, αν μιλάμε για το 1944, ήταν καταλυτικός συσχετισμός υπέρ του ΕΑΜ. Ήταν καταλυτικός. Γι' αυτό ήταν και λάθος. Αν είχαν οι άλλοι τον συσχετισμό υπέρ τους, δεν πας να χτυπήσεις το κεφάλι σου στο ντουβάρι και θα το σπάσεις. Το λάθος το δικό μας τότε του κινήματος δεν ήταν ότι είναι αυτό που αποφύγαν οι Ιταλοί. Γιατί αποφύγαν οι Ιταλοί μια κάθετη αντιπαράθεση? Γιατί ξέρανε ότι το απέναντι μέτωπο, αν τολμούσαν οι Ιταλοί να πούνε, ενδεχομένως να το ρισκάραν και να λέγανε κάνουμε ένοπλο αγώνα και προχωράμε. Έτσι. Ενδεχομένως εκεί να τους σφάζανε έτσι, εξ αρχής με δεδομένο το. Γιατί εδώ πέρα όμως, αν στην Ιταλία ήταν το 35% το 40% του κόσμου στην ευρύτερη αριστερά, εδώ ήταν το 70%, ήταν το 60% το 60%. Και μάλιστα με ένα ισχυρό ένοπλο, με 135.000 ένοπλους, με οργανώσεις σε όλη την Ελλάδα, με τις λαϊκές συνοικίες. Επαναστατική κατάσταση. Ήταν μια επαναστατική κατάσταση. Ο συσχετισμός ήταν συντριπτικά υπέρ του ΕΑΜ. Έτσι, οι άλλοι προσπαθούσαν να ανασυγκροτηθούν, κάναν συμμαχίες μεταξύ τους, βρεθήκαν τελικά όλοι ενωμένοι απέναντί μας. Τα κατάφεραν ωστόσο. Έτσι. Ναι, τα κατάφεραν λόγω των λαθών των δικών μας, όχι γιατί ο συσχετισμός ήταν υπέρ τους. Όχι, δεν είπα αυτό. Είπα ότι μετά τον αφοπλισμό και μετά χάθηκε ο συσχετισμός, έτσι. Προφανώς. Επιστροφή λοιπόν στο στούντιο του 2510, μαζί μου ο Γιώργος Αλεξάτος, ένα αφιέρωμα στην 28 Οκτωβρίου και έχουμε πιάσει προφανώς το ρόλο της αριστεράς μέσα από το ΕΑΜ, τον Ελλάς. Τόση ώρα συζητάμε και έχουμε καταδείξει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο ότι εδώ η κατάσταση ήταν διαφορετική από την αντίστοιχη κατάσταση που υπήρχε σε άλλες χώρες όπως η Γαλλία, η Ιταλία. Ποια ήταν αυτά τα χαρακτηριστικά που οδήγησαν στο να είναι διαφορετική η κατάσταση και να πρέπει να υπάρξει μια βίαιη καταστολή μετά το τέλος του πολέμου, η οποία δεν θα άφηνε σε καμία περίπτωση το ΕΑΜ να αναδειχθεί σε κυρίαρχη δύναμη και πολιτικά στο ζήτημα της εξουσίας? Κοίταξε γιατί το συσχετισμό είπαμε ότι τον είχε. Ναι. Κοίταξε. Δεν είχε όμως, δεν κατάφερε να φτάσει στην εξουσία. Έτσι, κάθε κοινωνικός σχηματισμός είναι κάτι που λατζά τώρα. Είναι μοναδικός και ανεπανάληπτος. Κατά συνέπεια όλες οι προσπάθειες είναι ανιστόρητες έξω από κάθε πραγματικότητα. Οι προσπάθειες να μιλήσεις και να πεις εκείνη την εποχή σε όλες τις χώρες συνέβαινε αυτό, αυτά δεν γίνονται στην ιστορία. Μπορεί να κάνουμε αφαιρέσεις και να λέμε ότι βασικό χαρακτηριστικό ήταν εκείνο, αλλά όταν πας να μελετήσεις κάτι συγκεκριμένο, το μελετάς συγκεκριμένα. Κατά συνέπεια, αναγκαστικά πρέπει να μιλήσουμε για να κατανοήσουμε τι ήταν το ΕΑΜ και γιατί συνέβη αυτό. Τι ήταν το χαρακτηριστικό? Ανέφερα και πριν ότι το βασικό χαρακτηριστικό, το διαφοροποιό χαρακτηριστικό, έτσι, του ΕΑΜικού κινήματος από κινήματα αντιστασιακά άλλων χωρών ήταν ισχυρό ένοπλο τμήμα, ισχυρός Ελλάς, έτσι, και συνάμα ισχυρό μαζικό λαϊκό κίνημα. Αυτά τα δύο δεν συμπίπταν σε καμία άλλη χώρα. Έτσι. Με αυτή τη μορφή λοιπόν δημιουργήθηκε το ΕΑΜικό κίνημα, το οποίο έθεσε ακριβώς αυτά τα ζητήματα που είπαμε, ανεξαρτήτως των προθέσεων του ΚΚΕ και του ΕΑΜ. Η ίδια η δυναμική του απελευθερωτικού αυτοκινήματος έθεσε ζητήματα και της προοπτικής της χώρας με την απελευθέρωση. Λαϊκή εξουσία λοιπόν ή σταθεροποίηση, διαιώνιση της ταξικής αστικής. Αυτό είπαμε ότι το είδε ο αντίπαλος και η ελληνική αστική τάξη. Και αυτό απάντησε και με αυτόν τον τρόπο. Έτσι. Το είδαν και οι Βρετανοί σύμμαχοι και προστάτες της, έτσι, οι οποίοι προσπάθησαν ακριβώς να δούνε πώς θα το ελέγξουν αυτό. Το ζήτημα είναι ποιο. Το κατά πόσο
του πώς φτάσαμε εκεί. Αφήνουμε το τι έγινε στη συνέχεια. Γιατί φτάσαμε εκεί, έχει σημασία δηλαδή. Τι ήταν αυτά τα. Ποιοι ήταν οι λόγοι που στην Ελλάδα υπήρξε αυτό. Γιατί αλλιώς μένει μετέωρο και ξαφνικά έγινε στην Ελλάδα. Έτσι έγινε. Εγώ θεωρώ ότι έχει να κάνει με την ίδια την ελληνική κοινωνία. Την ιστορική της εξέλιξη, τη σύνθεσή της. Έχει να κάνει με το ότι στην Ελλάδα υπήρχε μια άτυπη λαϊκή συμμαχία ήδη πριν τον πόλεμο. Στην Ελλάδα δεν είχαμε, και γι' αυτό δεν είχαμε και φασιστικό κίνημα στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα δεν είχαμε, είναι αυτά που αναφέρω και είναι μια ολόκληρη μελέτη, μια προσπάθεια στο τελευταίο αυτό βιβλίο για τους Ελλαδέμπορους, για την ιστορία της άκρας δεξιάς και του φασισμού στην Ελλάδα. Στο οποίο τι λέω, ας πούμε, που εντοπίζω το ότι στην Ελλάδα δεν υπήρξε φασιστικό κίνημα, γιατί όταν λέμε φασιστικό κίνημα εννοούμε ένα μικροαστικό μαζικό κίνημα το οποίο βρίσκεται σε υποτελή συμμαχία με την άρχουσα τάξη και στρέφεται κατά του εργατικού κινήματος. Αυτό στην Ελλάδα δεν υπήρξε. Γιατί δεν υπήρξε? Γιατί τα ευρύτερα λαϊκά στρώματα συμμερίζονταν ίδιους τρόπους ζωής, βρίσκονταν στις ίδιες συνοικίες, υπήρχε κινητικότητα, πέρασμα από τη μία από τη θέση του μισθωτού εργάτη στην μικροϊδιοκτησία και αντίστροφα. Κοινωνική κινητικότητα. Ακριβώς. Υπήρχαν μια σειρά στοιχεία, συνύπαρξη στο πλαίσιο της ίδιας οικογένειας φορέων διαφορετικών λαϊκών ταξικών θέσεων, μικροϊδιοκτήτης ο ένας, εργάτης ο άλλος, στην ίδια οικογένεια. Όλα αυτά τα στοιχεία και επίσης μια οξύτατη αντιπαλότητα στην περίοδο της κρίσης, από το 30 και μετά, ενάντια σε ένα κράτος που το θεωρήσαν εχθρικό τους, και οι εργάτες και οι αγρότες και οι μικροϊδιοκτήτες της πόλης. Υπήρξε λοιπόν, είναι χαρακτηριστικό και αυτό έχει για μένα πολύ μεγάλη σημασία το πώς ορίζουμε έτσι, κάποια γεγονότα και αναφερόμαστε, ας πούμε, στο αποκορύφωμα του εργατικού κινήματος του Μεσοπολέμου, που ήταν η εξέγερση της Θεσσαλονίκης το Μάιο του 1936. Η εξέγερση αυτή ήταν αποκορύφωμα του εργατικού κινήματος, ήταν συνάμα και αποκορύφωμα του ευρύτερου λαϊκού κινήματος. Γιατί όταν μιλάμε για Θεσσαλονίκη εκείνες τις μέρες, μπορεί να απήργησαν οι εργάτες και η δολοφονία των εργατών να προκάλεσε την εξέγερση, όπως εξεγέρθηκε όλη η πόλη. Έκλεισαν τα μαγαζιά, έκλεισαν οι βιοτεχνίες, έκλεισαν τα εργαστήρια, ο κόσμος νέκρωσε η οικονομική ζωή, ο λαός της Θεσσαλονίκης. Έτσι. Αυτά ακριβώς τα στοιχεία προϋπήρχαν και υπήρχε μια διαμορφωμένη λαϊκή συνείδηση κοινών συμφερόντων των κυριαρχούμενων τάξεων απέναντι στην κυρίαρχη. Υπήρχε αυτό το παλαϊκό που λέγαμε. Ακριβώς. Αυτό το στοιχείο το οποίο μέσα στο πλαίσιο του εαμικού κινήματος μορφοποιήθηκε πλέον σε μια, δεν ήταν άτυπη πλέον συμμαχία, μορφοποιημένη σε κίνημα, στο εαμικό κίνημα. Το εαμικό κίνημα κατά συνέπεια ήταν ένας συνασπισμός λαϊκών κοινωνικών δυνάμεων, κυριαρχούμενων. Αυτό διαμόρφωνε όρους πραγματικά εκρηκτικούς για την ελληνική κοινωνία. Που αυτό είναι που προσέδωσε και στο ΕΑΜ αυτή την έγκλη, αυτό το μεγαλείο του. Δεν θα μπορούσε, ας πούμε, τέλος πάντων, από εκεί και πέρα δεν μιλάμε για ιστορία, για υποθέσεις. Θα ήταν μόνο εργατικό ή αυτό ή το άλλο, αλλά αυτό είναι το χαρακτηριστικό που είχε. Αυτά τα χαρακτηριστικά δεν υπήρχαν οπωσδήποτε παντού. Και κυρίως με τη μορφή κινήματος, έτσι, όχι με τη μορφή του να πολεμάει ο αντάρτης στο βουνό και να τραγουδάω εγώ στο σπίτι ο Παρτιζάνο, έτσι, που καλό είναι να το τραγουδάω. Αν δεν συγκροτώ κι εγώ κίνημα στην πόλη, κίνημα διεκδικητικό, κίνημα μαχητικό κλπ., δεν τίθεται πραγματικά σε αμφισβήτηση, έτσι, η κυρίαρχη κατάσταση. Άλλωστε το ΕΑΜ έλεγε ότι όχι μόνο πρέπει να αντιστεκόμαστε ενεργητικά αλλά και παθητικά στον κατακτητή. Και το παθητικά ήταν και να μην τον βοηθάμε πουθενά, να μην παραχωρούμε διευκολύνσεις, να μην... να υπάρχει μια συνολική αντίσταση, να είναι βίωμα ζωής η αντίσταση. Ναι. Κοίταξε, κάτι που το έλεγαν όλα τα αντιστασιακά κινήματα, έτσι, όλοι αυτό το ίδιο λέγαν. Το ζήτημα είναι ότι δεν είχε μορφοποιηθεί, όχι ότι έλειπαν εντελώς, απουσίαζαν. Είναι οι ιδιαίτερες συνθήκες. Αυτό δεν έχει να κάνει με το ότι οι Ιταλοί κομμουνιστές, οι Γάλλοι αντιφασίστες, οι Ολλανδοί. Εγώ σκέφτομαι πραγματικά ότι δεν πρέπει κάθε άλλο, έτσι. Δεν ήταν το ίδιο επίσης αγωνιστές. Και αυτοί εκτελούνταν, και αυτοί κυνηγιούνταν, και αυτοί περάσαν στην παρανομία, και αυτοί. Έτσι. Και σκέφτομαι πραγματικά ότι τι σημαίνει να είσαι αντιφασίστας στην Ολλανδία στις συνθήκες της κατοχής. Έτσι. Μιλάμε για τεράστιο άθλο. Δηλαδή, με καλή τιμή για αυτόν τον κόσμο
που αντιστάθηκε, παίρνοντας υπόψη μας συνθήκες, τη χώρα, τη διαμόρφωση, το πού θα βρεθείς, το τι θα κάνεις, η ευκολία με την οποία μπορείς να σε εντοπίσει και να σε, έτσι, και να σε συλλάβει ο άλλος. Και όμως υπήρχε ένα πολύ ισχυρό επίσης και εκεί, για τα μέτρα της χώρας, αντιστασιακό κίνημα. Τα τιμούμε όλα αυτά τα κινήματα. Όταν λέμε ότι το ελληνικό έχει αυτά τα χαρακτηριστικά, δεν το λέμε για να πούμε ότι είμαστε εμείς οι Έλληνες, είμαστε πιο μάγκες από τους άλλους και πιο επαναστάτες και πιο αντιφασίστες. Προσπαθούμε να καταλάβουμε τι ήταν αυτό που έφτιαξε το ΕΑΜ και του προσέδωσε τέτοια χαρακτηριστικά. Σίγουρα αυτά τα χαρακτηριστικά ήταν καθοριστικά και στον τρόπο που αντιμετωπίστηκε το ΕΑΜ από τους Άγγλους. Έτσι. Οι Άγγλοι φοβόντουσαν για το τι ακριβώς θα γίνει μετά την... Κοίταξε, ήταν δεδομένο ότι αν αφήνονταν το ΕΑΜ, αν υπήρξε αυτό που επιδίωκε το ΕΑΜ και το ΚΚΕ, την ομαλή δημοκρατική εξέλιξη, δηλαδή με το που φύγουν οι κατακτητές, έτσι, η κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας, στην οποία συμμετείχε και το ΕΑΜ, η κυβέρνηση του Γεωργίου Πανδρέου, έτσι, κάποια στιγμή να προκήρυσε εκλογές, να έβγαινε συντακτική βουλή, να ψήφιζε σύνταγμα, αυτό το άλλο. Όμως ήξερε, ήταν δεδομένο ότι θα κέρδιζε, δεν υπήρχε περίπτωση. Αυτό το ήξεραν και οι άλλοι. Το ήξεραν και οι Βρετανοί. Αυτό έπρεπε να εμποδιστεί. Δηλαδή, τι έπρεπε να εμποδιστεί στην Ελλάδα? Η οποιαδήποτε ομαλή δημοκρατική διέξοδος. Και γι' αυτό επιδίωξαν τον αφοπλισμό του Ελλάς με τον τρόπο που τον επιδίωξαν και προκάλεσαν τα Δεκεμβριανά. Και οι δικοί μας ακριβώς εκεί τι είχαν? Είχαν τους ενδιασμούς τους σχετικά με το πού το πάει ο αντίπαλος. Πίστευαν δηλαδή ότι εξακολουθεί να είναι τα ζητήματα αυτά υποδιαπραγμάτευση, που για τον αντίπαλο δεν ήταν πλέον υποδιαπραγμάτευση. Ο αντίπαλος ήταν αποφασισμένος να περάσει διαπυρός και σιδήρου το κίνημα και να το σακίσει. Να ρωτήσω κάτι τώρα. Αφοπλίζεται ο Ελλάς. Το κίνημα όμως παραμένει. Βέβαια. Η ιδεολογία είχε ριζώσει στην κοινωνία. Βέβαια. Και αυτό φάνηκε και μετά. Γιατί χάθηκε η δυναμική αυτή μόνο με την παράδοση των όπλων? Ναι, λέω ότι δεν χάθηκε. Εγώ δεν πιστεύω ότι χάθηκε, δεν θεωρώ ότι χάθηκε. Δηλαδή υπήρξε μια τεράστια ήττα. Τα όπλα δεν παραδόθηκαν γιατί χάσαμε στο πεδίο της μάχης. Η μάχη δόθηκε μόνο στην Αθήνα. Ο Ελλάς ήταν παντού σε όλη την Ελλάδα. Οι χειρισμοί που γίνανε εδώ, ακριβώς επειδή το κόμμα δεν αποσκοπούσε τότε στην κατάληψη εξουσίας, αλλά χρησιμοποιούσε τη μάχη της Αθήνας, το Δεκέμβρη δηλαδή, ως ένα μέσο για να επέλθει ένας νέος συμβιβασμός και να υπάρξει ομαλή δημοκρατική εξέλιξη. Η επιδίωξη του ΚΚΕ, αντίθεση με ό,τι λέει ο αντικομουνισμός και η θεωρία των τριών γύρων κλπ., ότι επιδιώκαμε κάθε φορά να πάρουμε την εξουσία και μετοκυλούσαμε τη χώρα. Η επιδίωξη του ΚΚΕ κάθε φορά, σταθερή επιδίωξη, ήταν η ομαλή εξέλιξη. Και γι' αυτό ακριβώς, ενώ ήταν πανίσχυρο ως ένα προκίνημα, ο Ελλάς, έτσι, δεν το επέβαλε. Θα μπορούσε να το επιβάλλει αν η επιδίωξή του ήταν. Τι τους εμπόδιζε στο μεσοδιάστημα με το που φύγαν οι Γερμανοί να καταλάβουν την Αθήνα? Ποιος αντιστεκόταν στην κατάληψη της Αθήνας? Οι Χίτες? Δεν υπήρχε περίπτωση. Έτσι, ήταν κυρίαρχη κατάσταση. Και όμως δεν το έκανε γιατί? Ομαλή δημοκρατική εξέλιξη. Η ήττα λοιπόν του Δεκέμβρη ήταν η ήττα του Ελλάς της Αθήνας. Ο Ελλάς υπήρχε και ήταν κυρίαρχος όλη την Ελλάδα. Η παράδοση των όπλων ήταν αποτέλεσμα ακριβώς της προσπάθειας να τελειώνουμε με αυτά, με την ένοπλη αντιπαράθεση, επιτέλους να κάνουμε μια συμφωνία, αυτό ήταν η Βάρκιζα, που να πάμε στην ομαλή δημοκρατική εξέλιξη. Αυτό είναι τεράστια αυταπάτη, ότι θα μπορούσε να συμβεί κάτι τέτοιο. Και βέβαια άρχισαν οι διώξεις. Παρά το ότι άρχισαν οι διώξεις, το κίνημα παρέμενε. Δηλαδή παρά το ότι δεν υπήρχε πλέον, δεν ήταν ένοπλο, το κίνημα το μαζικό παρέμενε. Στην περίοδο 45 από τη Βάρκιζα μέχρι το καλοκαίρι την άνοιξη του 46, στην περίοδο της κατεξοχήν άγριας λευκής τρομοκρατίας, δολοφονιών, εκτελέσεων κλπ. Ακριβώς εκείνη την περίοδο το κίνημα είναι πανίσχυρο. Χαρακτηριστικό είναι ότι τότε το ΕΑΜ, ουσιαστικά το ΚΚΕ, κατέκτησε τη ΓΕΣΕ, κατέκτησε την ΠΑΣΕΓΕ στους συνεταιρισμούς, έφτασε να ελέγχει το ΣΕΓΑΣ, φτιάξαν Πανελλήνια Ομοσπονδία Γυναικών, δημιούργησαν κινήματα παντού, μαζικές οργανώσεις, που σημαίνει ότι είχαν ένα πολύ μεγάλο μέρος του λαού, το είχαν με το μέρος τους. Όταν γίνονταν απεργίες ή κινητοποιήσεις και τα τεράστιες εκείνο τον καιρό, δεν είχε ιτηθεί ακριβώς ακόμη το κίνημα. Αυτό δημιουργούσε την αυταπάτη ότι μπορεί να υπάρξει δημοκρατική εξέλιξη, να τους πιέζουμε, έτσι,
Από την άλλη, οι άλλοι το ξέραν αυτό, κατά συνέπεια συνέχιζαν τις επιθέσεις, την τρομοκρατία, εξανάγκαζαν κόσμο να βγει στο βουνό και έτσι ξέσπασε ο εμφύλιος πόλεμος. Ο εμφύλιος πόλεμος, κατά συνέπεια, δεν ήταν επιλογή του Κουκουέ, λάθος του κατά τη γνώμη μου. Εγώ θεωρώ ότι εντάξει, αν έγινε η Βάργης έτσι όπως έγινε, πολύ σύντομα όταν είδαν, έστω και είχαν τις αυταπάτες, όταν είδαν ότι άργησε η λευκή τρομοκρατία κλπ., έπρεπε να είχαν πάρει τα μέτρα τους εγκαίρως πριν αρχίσει να σφάζεται ο κόσμος. Αυτό όμως το αφήνουμε στην. Πάντως το κίνημα εξακολουθεί να είναι ισχυρό. Το κίνημα συντρίφτηκε σε συνθήκες εμφυλίου πολέμου πλέον, το 46-49. Τότε ήταν που πλέον, εντάξει, τέθηκε και το Κομμουνιστικό Κόμμα εκτός νόμου, διαλύθηκε το ΕΑΜ, απαγορεύτηκε οποιαδήποτε νόμιμη δραστηριότητα κλπ. Εκεί συντρίφθηκε και βγήκε, ιτήθηκε και στο γράμμο στρατιωτικά. Τότε μιλάμε για συντριβή. Ελληνίδες της Λαμίας και όλης της περιοχής. Από μέρους του Γενικού Στρατηγείου του Ελλάς σας φέρνω τους πιο θερμούς χαιρετισμούς. Όπως βλέπετε πρόκειται να βγάλω λόγο. Μα ο λόγος μου δεν θα μοιάζει καθόλου με τους λόγους που γνωρίσατε μέχρι σήμερα. Δεν πρόκειται να σας υποσχεθώ πως θα σας φτιάξω γεφύρια και ποτάμια, ούτε θα σας τάξω λαγούς με πετραχίλια. Θέλω μόνο να ακούσετε καλά αυτά που θα σας πω. Από το 1821 μέχρι σήμερα ο λαός μας αγωνίζεται για ελευθεριά και ανεξαρτησία. Κανείς δεν του χάρισε ποτέ του λαού μας τη ελευθεριά του. Αντίθετα, η ξένη και η ντόπια αντίδραση έκανε ό,τι μπορούσε για να υποτάξει τη χώρα μας, να ευνουχίσει το λαϊκό χαρακτήρα του κινήματος και να επιβάλλει μια νέα σκλαβιά. Χρόνια και χρόνια απάτης και ρεμούλας μας κράτησαν μακριά από την ευτυχία και τον πολιτισμό και μας ρίξανε μέσα στην εξαθλίωση και την πείνα, την κακομοιριά και τη δυστυχία. Σε αυτή την κατάσταση βρεθήκαμε όταν ξέσπασε η πολεμική λέλαπα και η σύγκρουση μεταξύ των κολοσσών. Ο λαός που έγραψε το έπος της Αλβανίας υπέκυψε αλλά δεν ητήθηκε. Αυτή δεν ήταν ήττα του λαού μας, αλλά ήττα των καθεστώτων που μεσολάβησαν από το 1821 μέχρι το 1941. Έτσι ήρθαν οι Γερμανοί στον τόπο μας και μας σκλαβώσανε. Τότε μερικοί τόσκασαν και οι άλλοι κάνανε κυβέρνηση και μας είπαν «Ησυχία παιδιά, τάξη και ασφάλεια». Τι μπορούσαμε όμως να περιμένουμε από αυτούς που φορέσανε τα κλάκ και τα μπακαλιαράκια? Έτσι όλο το βάρος έπεσε πάνω σε μια χούφτα ανθρώπων, από αυτούς που τρώγανε καρπαζιές μέσα στα αστυνομικά μπουντρούμια και τις ασφάλειες, μα που φλέγονταν από ηρωισμό και αντρία και μέσα τους υπήρχε μια ζεστή ελληνική καρδιά και έτρεχε στις φλέβες τους πραγματικά ελληνικό αίμα. Αυτοί άναψαν το δαυλό και έδωσαν το σύνθημα για τον ξεσηκωμό του έθνους. Αυτοί δώσανε κουράγιο στους Έλληνες και δημιούργησαν τη νέα φιλική εταιρεία, το Εθνικό Απελευθερωτικό Μέτωπο, το ΕΑΜ. Το ΕΑΜ και ο Ελλάς υποσχέθηκαν στο λαό την πάλη ενάντια στον κατακτητή και την απελευθέρωση της χώρας μας. Αυτές τις υποσχέσεις τις στηρίσαμε, αλλά υποσχεθήκαμε και κάτι άλλο στο λαό, ότι δεν θα αφήσουμε τα όπλα από το χέρι μας αν δεν πετύχουμε και τη διπλή ελευθεριά, τη λαοκρατία, δηλαδή να λύσει ο λαός με τον ψήφο του και το θέμα του βασιλιά και της κυβέρνησης. Εμείς το μόνο που θέλουμε είναι να ψηφίσει ο λαός ανεπηρέαστα και ελεύθερα και όλοι μετά να σεβαστούν το λαό. Γιατί αν αυτό δεν γίνει, εμείς πάλι θα ξαναβγούμε στο βουνό. Μα είμαι βέβαιος ότι δεν θα χρειαστεί, γιατί ο λαός μας δοκιμάστηκε σκληρά και σήμερα γνωρίζει καλά ποιο είναι το συμφέρον του. Με την πεποίθηση αυτή, τελειώνοντας, σας καλώ να φωνάξουμε «Ζήτω ο κυρίαρχος λαός μας». Λοιπόν, ακούσαμε ένα απόσπασμα από το λόγο του Άρη Βελουχιώτη στη Λαμία. Φυσικά είναι ντουμπλαρισμένο αυτό, είναι απόσπασμα από ταινία. Με αφορμή και αυτό που ακούστηκε και αυτά που έχουμε πει ως τώρα, τι μένει πίσω? Ωραία, ητάται το κίνημα, τι μένει πίσω στην αριστερά? Πέραν από τις αναφορές, αυτά τα οποία συζητάμε εδώ στην εκπομπή, τι μένει σαν παρακαταθήκη για τους μετέπειτα αγώνες, οι οποίοι συνεχίστηκαν, ήταν πολύ αιματηροί κάποιοι από αυτούς? Κοίταξε, το ΕΑΜ αποτέλεσε κομβική στιγμή στην νεοελληνική ιστορία. Την κορυφαία στιγμή της νεοελληνικής ιστορίας μετά την Επανάσταση του 1821, όσο υπάρχει το νεοελληνικό κράτος. Γι' αυτό κιόλας ο λόγος του Βελουχιώτη που κάνει Ακριβώς, μια πολύ ωραία τη βέβαια σύνδεση των δύο. Μέσα στο πλαίσιο του ΕΑΜ ακριβώς αυτή η κοινωνική λαϊκή συμμαχία
συγκροτήθηκε, διαμόρφωσε μια συγκεκριμένη ιδεολογία. Όταν μιλάμε για ιδεολογία δεν εννοούμε προφανώς μια συγκροτημένη θεωρία. Δεν έγιναν οι άνθρωποι, ας πούμε, μαρξιστές, έτσι. Ούτε έγιναν κομμουνιστές όπως εννοεί τον εαυτό του κάποιος ο οποίος είναι ενταγμένος σε μια κομμουνιστική οργάνωση, ένα κομμουνιστικό κόμμα που έχει αναφορές στο Μάρξ, στο Λένιν και ξέρει να σου πει τι είναι ο ρεφορμισμός και γιατί ο σύντροφος της άλλης φράξιας ή της άλλης οργάνωσης δεν είναι κομμουνιστής αλλά είναι προδότης, γιατί γίνονται και τέτοια στην ιστορία του κομμουνιστικού κινήματος, πολύ συνηθισμένα και τώρα γίνονται. Δεν πρόκειται περί αυτού, πρόκειται περί μιας αντίληψης συνολικότερης για τη σχέση του με την ίδια τη ζωή και με την κοινωνία. Η ιδεολογία με την έννοια του πώς βλέπει γενικά τη θέση του στην κοινωνία μέσα, του πώς βλέπει ποιες είναι οι ελπίδες του, ποιες είναι οι προσδοκίες του. Η ιδεολογία που διαμορφώθηκε στο πλαίσιο του ΕΑΜ, μια λαϊκή δημοκρατική ιδεολογία, λαϊκή με την έννοια της αναφοράς σε αυτήν λαϊκών κοινωνικών στρωμάτων, δημοκρατική με την έννοια ακριβώς του έντονου δημοκρατισμού που χαρακτήριζε αυτόν τον κόσμο και με πρώτο και κύριο στοιχείο το ότι ήθελε μια Ελλάδα λοιπόν η οποία να είναι πρώτον εθνικά ανεξάρτητη. Δηλαδή το πρώτο και βασικό στοιχείο της εαμικής ιδεολογίας ήταν το στοιχείο του πατριωτισμού. Αυτό το στοιχείο του πατριωτισμού κυριάρχησε στην αριστερά και όλες τις επόμενες δεκαετίες. Γιατί ως αναφορά στο παρελθόν, ως κατάλοιπο ιδεολογικό του παρελθόντος, όχι, τροφοδοτούνται από την ίδια την πραγματικότητα, από την Αμερικανοκρατία. Ο ελληνικός λαός είχε πλήρη συνείδηση ότι ο εμφύλιος κερδίθηκε για το αστικό σύστημα χάρη στην παρέμβαση των Αμερικάνων. Ο ελληνικός λαός είχε πλήρη συνείδηση του τι σήμαινε η ένταξη της χώρας στο ΝΑΤΟ. Είχε πλήρη συνείδηση τι σημαίνει το ξεπούλημα, ότι ξεσηκώθηκε ο ελληνικός λαός της Κύπρου, οι Ελληνοκύπριοι τότε και αυτοί που το πολεμούσαν φυσικά ήταν οι κατακτητές, οι οποίοι ήταν οι Βρετανοί, οι οποίοι ήταν σύμμαχοι της Ελλάδας στο ΝΑΤΟ, και ότι οι συμφωνίες που έγιναν στη συνέχεια και οι προσπάθειες διχοτόμησης αργότερα κλπ. Υποκινούνταν από τους Αμερικανούς σύμμαχους, έτσι, με την Τουρκία αντίπαλο, η οποία επίσης ανήκει και αυτή στο ΝΑΤΟ και ούτω καθεξής. Ένα πλέγμα τέτοιο το οποίο τροφοδοτούσε αυτόν τον πατριωτισμό, τον λαϊκό, ο οποίος στην Ελλάδα δεν εκτρεπόταν φυσικά σε καμία περίπτωση σε εθνικισμό. Δεν υπήρχαν τάσεις επιθετικότητες απέναντι σε μια άλλη χώρα, σε έναν άλλο λαό, για διεκδικήσεις σε βάρος των συμφερόντων ενός άλλου λαού. Υπήρχε το στοιχείο της εθνικής ανεξαρτησίας. Ήταν εξαιρετικά ντροπιαστικό το να ξέρεις ότι στη χώρα σου διαφεντεύει κάποιος μια ξένη δύναμη. Γι' αυτό ακριβώς αποκορύφωμα των μετεμφυλιακών πλέον αγώνων αυτού του λαού, έτσι, πέρα από οι πρώτες διαδηλώσεις μαζικές που γίνανε στην Ελλάδα μετά την ήττα του εμφυλίου ήταν και την Κύπρο. Όταν άρχισε ο αγώνας στην Κύπρο ενάντια στη Βρετανική Αποικιοκρατία. Αποκορύφωμα αυτών των αγώνων, πριν τη δικτατορία ήταν τα Ιουλιανά του 1965 και πάλι με κεντρικό σύνθημα έξω οι Αμερικάνοι, έξω το ΝΑΤΟ, και επίσης το Πολυτεχνείο, στο οποίο επίσης επανήλθε το σύνθημα και σε όλη την περίοδο του αντιδικτατορικού αγώνα, αλλά στο Πολυτεχνείο υπομορφή στην εξέγερση πλέον. Έξω οι Αμερικάνοι, έξω το ΝΑΤΟ. Γι' αυτό ανέμιζαν πλημμυρισμένο στις ελληνικές σημαίες. Δεν ήταν εθνικιστές φυσικά. Άφησε ένα χνάρι μέσα στην ιστορία. Ήταν ένα χνάρι το οποίο τροφοδοτούνταν όμως από την πραγματικότητα που ζούσε αυτός ο λαός. Έτσι. Προσαρμοζότανε κάθε φορά. Προφανώς. Ανάλογα Ανατροφοδοτούν αυτός ο λαϊκός πατριωτισμός, ο οποίος ανατροφοδοτείται όσο η χώρα αυτή, έτσι, είναι υποχείριο δυνάμεων τις οποίες δεν μπορεί να ελέγξει ο ελληνικός λαός. Δεν μπορούμε να μιλάμε για δημοκρατία, για εθνική κυριαρχία, πόσο μάλλον τώρα, χρόνια των μνημονίων, εκχώρηση της εθνικής ανεξαρτησίας, της εθνικής κυριαρχίας και της λαϊκής κυριαρχίας σε ξένα κέντρα. Δεν μπορούμε να μιλάμε ουσιαστικά. Μιλάμε για κατοχή, όχι, εγώ προφανώς δεν μιλάω για κατοχή, είναι ντροπή. Όταν λέμε κατοχή εννοούμε μπότα και εννοούμε και μαζικές εκτελέσεις και εννοούμε... Δεν μιλάμε τέτοια. Δεν συγκρίνω ότι αυτό που ζω εγώ είναι αυτό που ζούσε ο κομμουνιστής του 1942, αυτό που ζει ο εργαζόμενος σήμερα είναι αυτό που ζούσε ο εργαζόμενος του 1943. Είναι ντροπή τέτοιες συγκρίσεις.
πολύ εύκολες και δημιουργούν στρεβλώσεις και προφανώς, η απάντηση προφανώς. μετά είναι... Τίθεται όμως ζήτημα, υπάρχει ζήτημα εθνικής κυριαρχίας? Ασφαλώς υπάρχει. Ασφαλώς. Τι σε νοιάζει εσένα ως κομμουνιστή εθνική κυριαρχία? Με νοιάζει η λαϊκή κυριαρχία. Και λαϊκή κυριαρχία χωρίς εθνική κυριαρχία δεν μπορεί να υπάρχει, ρε φίλε. Δεν μπορεί να υπάρξει λαϊκή Και είναι κυριαρχία. κάτι το οποίο ιστορικά έχει Προφανώς. αποδεχθεί κιόλας και από το ίδιο Όχι το ΕΑΜ. Και άμεσα. επειδή τώρα συζητάμε για την Βέβαια. παρακαταθήκη που άφησε Ακριβώς. πίσω. Και άμεσα σημαίνει τι? Ότι αν εγώ δεν έχω το δικαίωμα, έτσι, δεν έχω δικαιώματα πολιτικά και να ρυθμίσω τα της χώρας μου, έτσι, δεν υπάρχει λαϊκή κυριαρχία. Άρα συνδέονται άμεσα το ένα με το άλλο. Κατά συνέπεια, τίθεται ζήτημα ανάκτησης της εθνικής κυριαρχίας. Εθνικοπελευθερωτικού αγώνα δεν θεωρώ ότι τίθεται, γιατί δεν βρίσκεται υποκατοχή η χώρα. Γιατί θα βρίσκονται. Εδώ είναι η αστική τάξη που κυβερνάει κοινοβουλευτικά. Η εγχώρια και η ξένη αστική πείθει ένα τάξη. μέρος ενός κόσμου. Είναι η εγχώρια, αυτή κυριαρχεί. Έτσι. Και οι άλλοι είναι συμμαχοί της. Σε υποτελεί συμμαχία μαζί τους, έτσι, αλλά σύμμαχοι. Και ο ελληνικός λαός, ο οποίος δεν πιέζεται με τα πολυβόλανα, έτσι, ψηφίζει. Εκδηλώνει πια, αποδέχεται μια πραγματικότητα, όχι γιατί είναι ηλίθιος και πρέπει εγώ να πάω να του εξηγήσω, ξέρει πολύ καλά πόσο βάρβαρη είναι η πραγματικότητα. Μη έχοντας ελπίδα κλπ, αλλά ελπίδα για κάτι άλλο. Και σου λέει τι να κάνω, είτε απέχω λοιπόν, είτε ψηφίζω το μικρότερο κακό κλπ. Αλλά αυτό είναι άλλη τάξη κουβέντα. Ο πατριωτισμός λοιπόν, ποιο ήταν το άλλο στοιχείο του αιαμικού κινήματος? Μπράβο, για να επανέλθουμε, γιατί τα ανοίξαμε τώρα. Λοιπόν, πήγαμε στο αντιπεριαλιστικό. ο δημοκρατισμός λοιπόν, όχι ο αντιπεριαλισμός συνδέεται άμεσα με το πατριωτικό. Συνδέεται, ναι. Έτσι. Ποιο ήταν το άλλο? Ο δημοκρατισμός. Ήταν η δημοκρατικότητα. Λαοκρατία τι σήμαινε? Έτσι. Πέρασμα σε άλλες μορφές, πέρα από τις τυπικές αστικές κοινοβουλευτικές. Τι κάνανε, ας πούμε, λαϊκή αυτοδιοίκηση. Αυτά οργανωθήκαν, υπήρξαν μέσα με λαϊκές συνελεύσεις, με την άμεση συμμετοχή του κόσμου. Ο κόσμος είχε επίσης η ανάδειξη ανθρώπων μέσα από τον ίδιο το λαό. Η συμμετοχή της γυναίκας στο δημόσιο χώρο που δεν υπήρχε μέχρι τότε. Το δικαίωμα της ψήφου της γυναίκας και της εκλογής των γυναικών. Όλα αυτά τα στοιχεία είναι κατακτήσεις του αιαμικού κύματος που τροφοδότησαν έτσι. Πώς αναπαράγονταν μετά? Ήταν απλά επίσης και αυτές κατάλοιπα? Όχι. Γιατί η Ελλάδα μετά τον εμφύλιο ήταν μια χώρα, τα χρόνια του εμφυλίου και μετά, μια χώρα της τρομοκρατίας, μια χώρα του χωροφύλακα και του Βούρδουλα και του Χαφιέ και της Ρουφιανιάς. Έτσι, και των εξωριών και των φυλακών. Με αποκορύφωμα τη δικτατορία της 21ης Απριλίου, τα τάγκ στους δρόμους. Κατά συνέπεια και πάλι ετίθετο το ζήτημα. Βέβαια το αντιμετωπίσαμε σε μεγάλο βαθμό το 1974 και κυρίως το 1981 με τις ελευθερίες που δόθηκαν, δικαιώματα. Γιατί αναφέρομαι σε αυτά? Γιατί αναφέρομαι για τις δικές μου κατακτήσεις, του λαού μου είναι. Ο λαός αυτά μου. δόθηκαν κάτω από μία πίεση. Προφανώς. Δεν χαρίστηκαν. Δημιουργήθηκαν συσχετισμοί τέτοιοι, έτσι, που υποχρεώθηκαν να αναγνωρίσουν μια σειρά δικαιώματα, τα οποία επίσης και ξαναγυρνάμε πάλι αυτά από το 2010 και τα παίρνουν πίσω. Και είναι κατά συνέπεια και αυτό συνδέεται με μια παρακαταθήκη αμική. Μ' αρέσει πάρα πολύ έτσι όπως το θέτεις, γιατί έχεις καταφέρει και έχεις συνδέσει το ΕΑΜ με το σήμερα, με το 2010, με το πώς αυτές οι διεκδικήσεις έχουν μια διαχρονικότητα και πώς έρχονται και παρέρχονται, αλλά συνεχώς υφίσταται. Ναι, ακριβώς, στο βαθμό και υπάρχουν, δεν είναι όλες οι περίοδες ίδιοι. Αυτό είναι τεράστιο λάθος. Δηλαδή ο άλλος που λέει πάντα έτσι ήταν. Όχι ρε φίλε, δεν ήταν πάντα έτσι. Είναι άλλο να μιλάμε τώρα εδώ σε ένα ραδιόφωνο απευθυνόμενοι στον κόσμο, να μας ακούει κάποιος, να ξέρω ότι όταν βγω από εδώ μέσα δεν με συλλάβουνε. Έτσι. Και άλλο που σου παίρνει από το μυαλό να στήσεις ραδιοφωνικό σταθμό και να μιλάς κατά του καθεστώτος. Εγώ μιλάω κατά του καθεστώτος. Δεν με συλλαμβάνουν. Αυτό είναι τεράστια κατάκτηση. Είναι δική μου κατάκτηση. Πληρώθηκε με αίμα. Τι σημαίνει αυτό η κατάκτηση? Η δυνατότητα του να προσπαθώ να προωθώ, εγώ προσωπικά, ενώ ο καθένας μας που, έτσι, τα λαϊκά συμφέροντα, χωρίς να φοβάμαι ότι θα με συλλάβουν ή θα με εκτελέσουν. Άρα να τα εξυπηρετώ με μεγαλύτερη ευκολία από ότι σε συνθήκες ενός καθεστώτος αντιδημοκρατικής εκτροπής. Αυτά είναι αυτονόητα πράγματα, οπότε είναι ανόητο και είναι και ύβρις να λέμε όχι δεν έγινε τίποτα, όλα ίδια είναι. Όχι, δεν είναι ίδιο. Δεν ήταν ίδιο το. Γιατί, και το αναφέρω ως παράδειγμα και έχει πολύ μεγάλη σημασία, συνδέεται με όλα αυτά που λέμε για το δημοκρατισμό, για αυτό, για το τι αλλάζει στην ιστορία, τι παρακαταθήκες μένουν. Ότι πριν το 1967 είχαμε στην Ελλάδα ένα καθεστώς ελεγχόμενης, περιορισμένης κοινοβουλευτικής δημοκρατίας. Είχα και φυλακές και εξορίες και αυτοκίνητο, το Κομμουνιστικό Κόμμα εκτός νόμου. Έτσι, όλα αυτά υπήρχαν. Κανένας όμως όταν έγινε το
πραξικόπημα την 21η Απριλίου 1967 δεν βγήκε να πει έλα μωρέ δεν άλλαξε και τίποτα, εξάλλου και τώρα δικτατορία είχαμε. Θα ήταν ανόητος. Θα ήταν ανόητος. Όπως και κανένας δεν είπε ότι έλα μωρέ και που αποκαταστάει έχουμε μια δημοκρατία τώρα, τι έγινε καημένε, για πήγαινε πέσαν σε αυτόν που ήταν στη Γιάρο ή στην Μπουμπουλίνας. Χρειάζεται λίγο σεβασμός δηλαδή όταν μιλάμε για την ιστορία και... Συμφωνώ απόλυτα, γιατί και οι συσχετισμοί αυτοί, οι εύκολοι αυτοί συσχετισμοί απαξιώνουν και τα ίδια τα περιστατικά. Προφανώς. Ακυρώνουν την ιστορία. Με άλλα λόγια, το Πολυτεχνείο δεν ήταν τίποτα. Και που έγινε, τι έγινε, αφού τα ίδια είμαστε. Αυτά τα ζητήματα τίθενται κατά συνέπεια. Λοιπόν, αμική κληρονομιά. Αυτά. Λαϊκός πατριωτισμός, δημοκρατισμός. Τι, λαϊκή συμμαχία. Το στοιχείο της λαϊκής συμμαχίας, το στοιχείο των κοινών συμφερόντων των λαϊκών κοινωνικών τάξεων. Αυτό το οποίο διαπερνάει και στη συνέχεια. Είχα πει πριν ότι έχει την αφετηρία του στα χρόνια του Μεσοπολέμου. Διαπερνάει την ελληνική ιστορία και πότε αρχίζει να ανατρέπεται. Στα χρόνια της ευημερίας. Αυτό ήθελα να ρωτήσω, ότι φαίνεται ότι κάπως χάνεται λιγάκι αυτό όσο περνάει ο καιρός. Όχι, δεν χάνεται όσο περνάει. Και το ερώτημα είναι αν αυτό χάνεται λόγω του πλούτου, λόγω του ότι υπάρχουν αυτές οι διευκολύνσεις και αν χάνεται μέσα στα πλαίσια της αστικής δημοκρατίας. Όχι, διαφωνώ. Χάνεται επειδή η δημοκρατία κάνει κάποιες παραχωρήσεις, όπως ας πούμε τώρα το να έχουμε ένα ραδιόφωνο για να τα λέμε. Διαφωνώ πριν από όλα αυτά με το ότι χάνεται. Εγώ βάζω τώρα τη φιτιλιά για την κουβέντα, έτσι. Θεωρώ ότι δεν χάνεται οπωσδήποτε. Και δεν χάνεται γραμμικά, δεν χάνεται σταδιακά. Τι συμβαίνει, έχει να κάνει με τη συγκυρία. Όσο αυτός ο λαός υποχρεώνεται να παλεύει σε συνθήκες δύσκολες, καταλάβαινε πάρα πολύ καλά και συνθήκες φτώχειας, με μια Ελλάδα που ήταν χώρα της μετανάστευσης, της φτώχειας, της εκμετάλλευσης, της ανεργίας και της πολιτικής καταπίεσης και της αστυνομοκρατίας. Ήταν κατανοητό, σαφέστατο στον καθένα ότι όταν απεργούσε αυτός ο κλάδος των εργαζομένων είχε δίκιο. Γιατί και όταν απεργούσα εγώ ή ο αγρότης σταμάταγε την αυγή, κατέβαινε και έκανε διαδήλωση σε μια πόλη, σε μια γέφυρα, ή ο μικροϊδιοκτήτης έκλεινε τα μαγαζιά, το μαγαζί και τέτοια, όλοι είχαν συνείδηση ότι αυτό παλεύει για κάτι δίκαιο, γιατί όλοι ζούσαν σε συνθήκες τέτοιες που καταλαβαίνεις πολύ καλά ότι βέβαια αφού υποφέρει ο άνθρωπος, αφού δεν μπορεί να πουλήσει τον καπνό, τον παίρνουν οι καπνέμποροι τσάμπα. Να μην φωνάξει, βέβαια θα φωνάξει. Το καταλάβαινες. Και αυτός όταν απεργούσε ο οικοδόμος, δηλαδή σκοτώνονταν, εβαίνουν 8 ορόφους με τις σκάλες τους, βγαίνει η ψυχή. Έτσι, να μην δουλεύουν 7 ώρες, βέβαια να δουλέψουν 7 ώρες. Αυτό είναι το κλίμα το κοινωνικό. Αυτό κράτησε και μέχρι τα πρώτα χρόνια του Πασόκ. Αυτό άλλαξε κυρίως στις δεκαετίες 90 και 2000, εκείνη την περίοδο της επίπλασης ευημερίας, όπου άρχισε να αλλάζει σε μεγάλο βαθμό γενικά η ιδεολογία αυτού του λαού. Σε πολύ μεγάλο βαθμό, μεγάλων τμήματων του, έτσι. Εκεί πλέον έχουμε συνθήκες κοινωνικού αυτοματισμού. Μπράβο, ακριβώς αυτό. Όπου πλέον απεργούν και εμείς λέμε απεργούν, δεν μπορούμε να πάμε στη δουλειά μας. Έτσι ακριβώς. Μας κάνουν τη ζωή δύσκολη. Έτσι. Πράγματα που δεν υπήρχαν παλιά υπήρχαν σε ένα μικρό κομμάτι της κοινωνίας. Τώρα επεκτάθηκαν, τώρα όχι. Άλλαξε πάλι αυτό. Πότε άλλαξε? Στα χρόνια μετά το 10-15, στα χρόνια της νέας αντίστασης, της αντιμνημονιακής αντίστασης. Τι συνέβη τότε? Απεργίες, κινητοποίησεις, αυτά, και όλος ο κόσμος να στηρίζει όλα αυτά, γιατί στρέφονταν ενάντια σε έναν αντίπαλο που τον θεωρούσαν όλοι κοινό αντίπαλο. Οπότε κατά συνέπεια δεν έχουμε μια γραμμική εξέλιξη ότι κάθε φορά και χειρότερα. Είχαμε λοιπόν μια μεγάλη αναλαμπή το 10-15 μέσα από πολύ μεγάλους αγώνες που γίναν, τους οποίους εμείς επειδή τους βιώνουμε καμιά φορά υποτιμούμε και τη σημασία τους. Αν τους δούμε όμως διαχρονικά μέσα στην ιστορία και αν τους δούμε επίσης συγκριτικά με το τι γινόταν σε άλλες χώρες που επίσης μπήκαν κάτω από την εποπτεία του Δουνουτού κλπ. Όπου δεν υπήρξαν τέτοιες αντιστάσεις. Στην Ελλάδα έγινε χαμός, φτάνοντας μέχρι το δημοψήφισμα κλπ. Έτσι. Και βέβαια έχουμε τώρα περάσει σε εντελώς άλλη φάση που επηρεάζει και την ιδεολογία αυτού του κόσμου. Στη φάση του επιβιωτισμού. Ο σώζομαι αυτόν σωθήτω και ό,τι καταφέρω δεν υπάρχει ελπίδα, δεν ελπίζω σε τίποτα, δεν πρόκειται να βγει τίποτα, ό,τι και να γίνει, και ο καθένας επιλέγει προσωπικές στρατηγικές επιβίωσης για να τα βγάλει πέρα σε συνθήκες που δεν ελπίζει ότι κάτι μπορεί να αλλάξει. Οπότε είμαστε σε μια εντελώς άλλη φάση. Μπορούμε να μιλάμε τώρα, σήμερα,
θεωρώ ότι το 2015 μπορούσαμε να μιλάμε πάλι για λαϊκό κοινωνικό κίνημα και λαϊκό κοινωνικό μέτωπο. Στην πράξη, στη ζωή, έτσι, πέρα από τις πολιτικές δυνάμεις. Υπήρχε ένα βασικό στοιχείο, αυτό που είπες και πριν, ότι υπήρχε ο κοινός αντίπαλος, υπήρχε ένας κοινός παρονομαστής κάτω από τον οποίο με διαφορετικό κάθε φορά εκθέτη αστερίσκο μπαίναμε όλοι. Μπορεί σήμερα να πούμε το ίδιο. Νομίζω πως δεν μπορούμε να πούμε, αλλά αν με ρωτήσει κάποιος και μου κάνει με ρωτήσεις και τι μπορεί να πεις, δεν μπορώ να πω. Δεν μπορώ. Δηλαδή, εγώ δεν έχω απαντήσεις, δεν είμαι παντογνώστης και δεν έχω απαντήσεις για όλα. Αν είχα απαντήσεις για το τι ακριβώς κάνουμε τώρα, θα είχα φτιάξει πολιτικό κόμμα. Λοιπόν, και θα έσωζα τον κόσμο. Επειδή δεν έχω κανένα σχέδιο σωτηρίας του κόσμου, το μόνο που μπορώ να πω, μια και η εκπομπή είναι συγκεκριμένη σήμερα, αναφερόμαστε σε αυτά, είναι ότι αυτά τα στοιχεία του λαϊκού πατριωτισμού που δεν εκτρέπεται σε εθνικισμό, αδιάλακτη πάλι κατά του εθνικισμού, μένουμε του ΕΑΜ, το τραγούδι, στο θέλουμε ελεύθερη εμείς πατρίδα και πανανθρώπινη τη λευτεριά. Κάθε προσβολή της εδαφικής ακεραιότητας, κάθε απειλή ότι ξέρεις θα σου κάνω πόλεμο, εμείς έχουμε όπλα που γίνονται στις μέρες μας. Γίνονται, υπάρχουν απειλές κατά της Ελλάδας, έτσι. Ότι εγώ θα κάνω πόλεμο, λοιπόν αυτά δεν μπορούμε να τα αντιμετωπίζουμε. Λέγοντας ότι εντάξει, εμένα δεν με απασχολεί, ρε φίλε. Δηλαδή, κάποιος ο οποίος απειλεί, αν δεν ήταν η Ελλάδα, ήταν η Βουλγαρία, είναι οι Κούρδοι στη Βόρεια Σύρια και όχι μόνο τους απειλεί, ο άλλος έχει επέμβει κιόλα. Δεν σε απασχολεί εσένα. Θεωρείς εθνικισμό το να πεις ότι ναι, εγώ θα αντισταθώ σε αυτόν που απειλεί. Βλέπω εγώ κανένα πόλεμο να επέρχεται, όχι. Όχι, γιατί είναι μεγάλη ιστορία τώρα η διάλυση του ΝΑΤΟ με εμπλοκή. Τα αφήνουμε αυτά, είναι πολιτική ανάλυση άλλου τύπου. Όμως είμαι ξεκάθαρος ότι εγώ υπερασπίζομαι το δικαίωμα κάθε ανθρώπου, άρα και κάθε Έλληνα, να μένει στον τόπο του και να μην πάει ο άλλος με τα πολυβόλα όπως πήγε το 1974 στην Κύπρο και κυνήγησε τον κόσμο και το μετατρέψει σε πρόσφυγες. Ξεκάθαρη θέση αυτή. Ο λαϊκός πατριωτισμός ο οποίος έχει να κάνει σήμερα αυτό, κληρονομιά του ΕΑΜ. Και με τι? Ήταν αξιοπρεπές η πατρίδα μου, η χώρα μου, άρα και εγώ ως πολίτης αυτής της χώρας. Η τύχη μου να κρίνεται στη Φραγκφούρτη και στις Βρυξέλλες. Είναι αξιοπρεπές. Και εγώ θέλω μια ζωή αξιοπρεπή, σε ένα λαό αξιοπρεπή. Και αυτή είναι και η σύνδεση της με τη λαϊκή κυριαρχία. Μπράβο, ακριβώς. Πώς θα υπάρξει λαϊκή κυριαρχία τη στιγμή που δεν θα υφίσταται η επικράτεια, έτσι. Πώς θα υπάρξει λαϊκή κυριαρχία? Όταν παίρνονται αλλού οι αποφάσεις. Άρα να ο δημοκρατισμός και πάλι. Λαϊκός πατριωτισμός λοιπόν, δημοκρατισμός. Και τι? Και λαϊκή συμμαχία. Έτσι. Σε ποια προοπτική όλα αυτά? Προφανώς, αν υπάρχουν όλα αυτά, δεν μπορεί να διατηρηθεί και γι' αυτό ακριβώς χτυπιούνται αυτά. Δεν μπορεί να διατηρηθεί η αστική ταξική κυριαρχία με ένα λαό κυρίαρχο. Ένας λαός κυρίαρχος, αυτά τα λαϊκά κοινωνικά στρώματα κυρίαρχα, θα θελήσουν να καθορίσουν και τη ζωή τους συνολικότερα. Ακριβώς αυτό είναι που κάνει την αστική τάξη και το αστικό πολιτικό μπλοκ στο σύνολό του. Έτσι. Να είναι εχθρικό τελικά απέναντι στις δημοκρατικές ελευθερίες, στα δικαιώματα, στη λαϊκή συμμαχία, σε όλα αυτά τα πράγματα και στο λαϊκό πατριωτισμό. Γιατί ο χίδιν εθνικισμός, έτσι, από τη μια, και ένας ευρωπαϊσμός που είναι υποταγή στα ξένα κέντρα και αδιαφορία, έτσι, για το ότι αυτή η χώρα εδώ εξευτελίζεται γιατί οι αποφάσεις παίρνονται αλλού και αυτός ο λαός, έτσι, όλα αυτά είναι σκόπιμα, αποβλέπουν συγκεκριμένους στόχους. Αν αυτός ο κόσμος αποκτήσει αυτοπεποίθηση και διεκδικήσει όπως διεκδίκησε εδώ, με άλλους όρους, το λέμε συνέχεια, σήμερα δεν υπάρχει περίπτωση να φτιαχτεί ΑΜ. Δεν έχει νόημα να φτιαχτεί εθνικό απελευθερωτικό μέτωπο, καθώς δεν έχουμε συνθήκες κατοχής. Και δεν μιλάμε για τι θα γίνει στο μέλλον, και αν θα γίνει, και αν... δεν έχουν σημασία αυτά, δεν έχουν νόημα, είναι ανόητα. Τι μπορούμε να μιλάμε όμως σήμερα? Για αγώνες, τιμώντας το ΕΑΜ και τους αγώνες εκείνης της εποχής, για αγώνες για την υπεράσπιση της εθνικής και λαϊκής κυριαρχίας και αγώνες για την ανάπτυξη κινημάτων λαϊκών από όλα τα κυριαρχούμενα λαϊκά στρώματα που να στοχεύουν σε μια κατεύθυνση. Μια βραδιά στην Άουσα με αστροφενιά μπήκανε αντάρτες, βάλανε φωτιά, βάλανε φωτιά,
πιάσανε την τραπεζά κι όλα τα χαρτιά για να ξεχρεώσουν τη φτωχολόγια. Τη φτωχολόγια. Τη φτωχολόγια. Έβαλαν τα πάντζερ και τα αυτόματα κι όλοι οι μπουραντάδες πέσαν πτώματα. Πέσαν πτώματα. Πέσαν πτώματα. Τα οχυρά της Νάουσας δεν υπάρχουν πια. Τα μετέτρεψαν οι αντάρτες σε ρηπία. Σε ρηπία. Σε ρηπία. Δεν τα έχασε κανένα στα λισότιμα σκυλιά που γυρίζαν και νηστεύαν όλα τα χωριά. Όλα τα χωριά. Όλα τα χωριά. Τα οχυρά της Νάουσας δεν υπάρχουν πια. Μπήκανε οι αντάρτες, βάλανε φωτιά. Βάλανε φωτιά. Βάλανε φωτιά. Επιστροφή για το κλείσιμο. Υπάρχει κάτι που δεν έχουμε πει, Γιώργο? Πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Και εγώ αυτό θα έλεγα. Αφού είπαμε ότι θα πρέπει να ανανεώσουμε το ραντεβού μας. Δεν επεξεργαστήκαμε καν το πρόγραμμα για τη Σοσιαλιστική Επανάσταση. Τι μου λες? Και έχω φέρει εδώ και αρκετά πράγματα να πούμε, αλλά δεν είναι πραγματικά χυμαρώδης ο τρόπος που τα παρουσιάζεις. Λέω να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για μια επόμενη εκπομπή. Αφορμές θα δοθούν, αφού και το χνάρι που άφησε η Εθνική Αντίσταση είναι ένα συνεχές, η ιστορική του παρουσία είναι συνεχής, φτάνει μέχρι το Πολυτεχνείο. Σε ευχαριστώ που ήσουν μαζί μου, γιατί δεν μπόρεσα να έχω... Ναι, μία παρατήρηση, το χνάρι φτάνει μέχρι σήμερα. Μέχρι σήμερα, απλά εγώ το είπα γιατί σε λίγο θα έχουμε Πολυτεχνείο. Α, μπράβο, εντάξει, γι' αυτό το είπα. Και εκεί, σωστά, δίκιο έχεις. Το πήγα έτσι. Ωραία, μια χαρά. Και σε μια προσπάθεια κιόλας που ακούγονται διάφορα εδώ για το Πολυτεχνείο, να φύγει, να χαθεί ουσιαστικά ο πολιτικός χαρακτήρας του Πολυτεχνείου, το οποίο συνδέεται κιόλας και με το πώς γιορτασμός λένε και... Συνδέονται αυτά τα δύο, έτσι. Προφανώς, και με την 28η, αυτό που ξεκινήσαμε την εκπομπή για την... Οι ίδιοι που λένε συνήθως για να γιορτάζουμε τις 12 Οκτώβρη και όχι τις 28 Οκτώβρη, όχι πάντα και δεν είναι αυτό, αλλά πολλοί από αυτούς είναι και αυτοί που λένε να μην γιορτάζετε το Πολυτεχνείο. Ποια ιστορική μνήμη τώρα και τέτοια. Λέγονται και διάφορα και για τους νεκρούς του Πολυτεχνείου και αυτά. Ναι. Αλλά ακριβώς επειδή είσαι χυμαρώδης και επειδή μας παρασύρει η κουβέντα, γιατί είναι πράγματα τα οποία και μας στεναχωρούν αλλά και μας απασχολούν στην αριστερά, ας βάλουμε μια ανωτελεία. Σε ευχαριστώ που ήσουν απόψε μαζί μας, Γιώργο. Και εγώ ευχαριστώ και θα τα ξαναπούμε σύντομα.